Καλησπέρα σε όλους και όλες. Σας καλωσορίζουμε στο πρώτο σεμινάριο του δεύτερου κύκλου των Ελεύθερων Σεμιναρίων Λογραφίας και Ανθρωπολογίας. Ο πρώτος κύκλος, ο οποίος ολοκληρώθηκε στο χειμερινό εξάμηνο, είχε ως σκοπό την επισκόπηση των καταβολών και των κυριότερων θεωρητικών ερευμάτων στις επιστήμες της λογραφίας και της ανθρωπολογίας σε σχέση με τις γενικότερες συνθήκες μέσα στις οποίες αναπτύχθηκαν. Κατά τη διάρκεια αυτής της επισκόπησης αναδύθηκαν και κάποια επιμέρους θέματα και ζητήματα μεθοδολογίας. Στο σημερινό σεμινάριο, το οποίο ουσιαστικά σηματοδοτεί και την έναρξη του νέου κύκλου των σεμιναρίων, ο κύριος Νητσιάκος θα μας μιλήσει πιο συστηματικά για τη μεθοδολογία της επιστημονικής έρευνας. Πρόκειται για ένα απαραίτητο στάδιο προκειμένου για τη μετάβαση στη θεματολογία του δευτέρου εξαμήνου, που θα περιλαμβάνει ζητήματα εφαρμοσμένης επιστήμης μέσω της παρουσίασης ενός μεγάλου εύρους εφαρμογών. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε κιόλας για την ανατροφοδότηση σχετικά με τα σεμινάρια που μας στείλατε και για τις προτάσεις σας για τη θεματολογία του δευτέρου εξαμήνου, που ξεκινάει τώρα, και να σας πούμε επίσης ότι το σημερινό θέμα της μεθοδολογίας υπήρξε και δικό σας αίτημα. Επομένως, χωρίς περαιτέρω εισαγωγή, να δώσουμε το λόγο στον κύριο Νητσιάκο. Ευχαριστώ, Κατερίνα. Καλησπέρα σε όλες και όλους. Είναι ιδιαίτερη χαρά για μας να είμαστε πάλι κοντά σας. Θέλω να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για το ενδιαφέρον που δείχνετε όλες και όλοι και βέβαια για την αγάπη που νιώθω μέσα από τα μηνύματα που παίρνω και προσωπικά. Δεν υπάρχει καλύτερη ένεση, να τα πω έτσι, για ένα δάσκαλο από τα μηνύματα, τα θετικά μηνύματα που δέχεται από τους διδασκόμενους μαθητές, μαθήτριες, ακροατές, ακροάτριες, όπως και να σας ονομάσω. Ο καθένας παίρνει τον τίτλο που θέλει. Όπως σας είπε η Κατερίνα, ξεκινάει σήμερα το δεύτερο μέρος των σεμιναρίων. Κάναμε 14 σεμινάρια που αφορούσαν περισσότερο στην ιστορία των ιδεών στον χώρο της αλλαγραφίας και της ανθρωπολογίας με αναφορές σε πολύ συγκεκριμένες σχολές σκέψης, είτε γενικά είτε σχολές που έχουν τις καταβολές τους σε συγκεκριμένες χώρες, έχοντας προσκεκλημένους και προσκεκλημένες σημαντικούς συναδέλφους οι οποίοι γνώριζαν και γνωρίζουν αυτά τα ζητήματα από μέσα και σε βάθος. Ξεκινάμε λοιπόν σήμερα το θέμα της μεθόδου, που είναι πάρα πολύ κρίσιμο και είναι ένα θέμα που δεν απασχολεί πάρα πολύ δυστυχώς όσους ασχολούνται με τις κοινωνικές επιστήμες και ιδιαίτερα στη λαογραφία υπάρχει ένα ζήτημα που νομίζω ότι τη θέτει σε μια θέση απολογίας ή απολογούμενης επιστήμης, διότι κατά πολλούς δεν έχει αυτό που λέμε εσωτερικές πειθαρχίες, δεν έχει ένα στέρεο μεθοδολογικό πλαίσιο και αυτό συνιστά ένα ζήτημα συζητήσεων για πάρα πολλά χρόνια. Νομίζω ότι έθιξα κάποια ζητήματα που αφορούν ακριβώς στη θέση που έχει η λαογραφία στον χώρο των κοινωνικών και ανθρωπιστικών επιστημών. Για μένα προσωπικά η λαογραφία είναι κοινωνική παύλα ιστορική επιστήμη και θα δούμε πώς θα φτάσουμε σε αυτό, γιατί αυτό συνδέεται πάρα πολύ και με τη μεθοδολογία ή τις μεθόδους που έχει υιοθετήσει εδώ και αρκετές δεκαετίες. Δεν ισχύει λοιπόν ότι δεν έχει μέθοδο ή μεθόδους η λαογραφία, απλώς μέσα στη γενικότερη σύγχυση της επιστημονικής λαογραφίας με την ενασχόληση με την παράδοση ή περί τα λαογραφικά υπάρχει αυτό το κενό, το οποίο και με αυτά τα σεμινάρια προσπαθούμε να γεμίσουμε και προσπαθούμε να αποσαφηνίσουμε κάποια θέματα που έχουν ακριβώς να κάνουν με την ίδια την επιστημονικότητα, με τον ίδιο τον πυρήνα
επιστημονικότητας της λαογραφίας. Να πούμε καταρχάς ότι η μέθοδος είναι αυτό που κατ' ουσίαν ξεχωρίζει, διακρίνει, χαρακτηρίζει τους επιμέρους επιστημονικούς κλάδους. Το είχε πει από την αρχή ο Κυριακίδης, Στύπων Κυριακίδης, ο οποίος έθεσε πρώτος στη λαογραφία συστηματικά ερωτήματα σε σχέση με τη μεθοδολογία, ότι μια επιστήμη για να είναι άξια του ονόματός της πρέπει να έχει δική της στέρεα μέθοδο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και θέλω να δούμε καταρχήν πώς προέκυψε, αν προέκυψε και πότε το ζήτημα της θεωρίας στη λαογραφία και βεβαίως κουβεντιάζοντας όλη αυτή την ιστορία της μεθοδολογίας θα πέσουμε πάνω πάλι στην ανθρωπολογία, στην κοινωνική ανθρωπολογία εφόσον θα συναντήσουμε μπροστά μας την αιθεογραφική μέθοδο η οποία είναι κατεξοχήν μέθοδο της κοινωνικής ανθρωπολογίας καταρχάς και καταρχήν αλλά έχει υιοθετηθεί στην πορεία όχι μόνο από τη λαογραφία αλλά από πάρα πολλές άλλες επιστήμες ακόμα και θετικές επιστήμες από τις την οικονομική επιστήμη, ακόμα και από την ιατρική. Θα δούμε αυτά τα πράγματα. Ό,τι εμπλέκει επιτόπια έρευνα με συμμετοχική παρατήρηση, αυτό πρέπει να το κάνει και ένας οικονομολόγος που θέλει να μελετήσει μια τοπική οικονομία, ας πούμε, ή ένας γιατρός που θέλει να μελετήσει μια τοπική αρρώστια. Υπάρχουν αρρώστιες που συνδέονται με τις κλιματολογικές συνθήκες ή με τις βιολογικές καταβολές, θα το πω φυλετικές καταβολές κάποιων ομάδων. Και όταν ένας γιατρός ή ερευνητής θέλει να μελετήσει αυτό το πράγμα, πρέπει να πάει, να εγκατασταθεί στον τόπο και να κάνει αυτό που λέμε έρευνα πεδίου ή επιτόπια έρευνα με συμμετοχική παρατήρηση. Συνεπώς, θα φτάσουμε εκεί, όπως φτάσαμε στη θεωρία, εξετάζοντας τις θεωρητικές εξελίξεις και την ιστορία των ιδεών, όπως φτάσαμε από τη λαογραφία μέσω της εθνολογίας στην κοινωνική ανθρωπολογία, έτσι θα δούμε ότι φτάνουμε και μέσω της μεθόδου, μέσω της ιστορίας της μεθόδου, πάλι στην ανθρωπολογία. Άρα θα μιλήσουμε πάλι για αυτή τη συνάντηση και θα δούμε πόσο καθοριστική είναι η συνάντηση της λαογραφίας με την εθνογραφική μέθοδο, που συνέβη αυτή η συνάντηση ήδη από τη δεκαετία του 1960, που όπως έχω πει πολλές φορές, υπήρξε μια επαναστατική εποχή για τις κοινωνικές επιστήμες και νομίζω ότι μίλησα και γιατί. Ποιο ήταν το πλαίσιο, το ιστορικό πλαίσιο μέσα στο οποίο στον ευρωπαϊκό και στον, όχι μόνο στον ευρωπαϊκό, αλλά και στον δυτικό κόσμο, θα έλεγα, περιλαμβάνοντας και τις ΗΠΑ, έγιναν αυτές όλες οι επιστημονικές επαναστάσεις. Έχω μιλήσει για τον όρο επιστημονική επανάσταση με βάση τη θεωρία του Τόμας Κουν, τη θεωρία η δομή των επιστημονικών επαναστάσεων και έχω πει ότι επανάσταση επιστημονική έχουμε όταν έχουμε αλλαγή υποδείγματος, επιστημονικού υποδείγματος. Τι σημαίνει υποδείγμα? Είναι η μεταφορά της λέξης paradigm από τα αγγλικά που είναι αρχαία ελληνική αλλά στην νέα ελληνική μεταφράζεται ως υπόδειγμα. Τι είναι λοιπόν ένα επιστημονικό υπόδειγμα? Είναι μια κατασκευή, να το πω έτσι, διανοητική κατασκευή που περιλαμβάνει μια θεωρία και μια μέθοδο στενά συνδεδεμένες μεταξύ τους και με εσωτερική συνοχή. Όταν λοιπόν έχουμε σε μια εποχή αυτή την κατασκευή, τη διανοητική, μιλάμε για το κυρίαρχο ή ηγεμονικό υπόδειγμα. Όταν αυτό αλλάζει και τα υποδείγματα αλλάζουν, όταν αλλάζουν ευρύτερες κοινωνικοπολιτικές αλλά και διανοητικές συνθήκες, αν θέλετε και πολιτισμικές συνθήκες, τότε μιλάμε για επιστημονικές επαναστάσεις. Και είδαμε στην ιστορία των ιδεών και των θεωριών ποιες επαναστάσεις, ποιες μεγάλες τομές συνέβησαν στον χώρο της εθνολογίας ανθρωπολογίας και βέβαια και στον χώρο της λαογραφίας, κατά αντανάκλαση σε μεγάλο βαθμό, αλλά και ενδογενώς με την έννοια ότι στην ελληνική λαογραφία συνέβησαν αλλαγές οι οποίες δεν αφορούν μόνο επιρροές από το εξωτερικό αλλά αφορούν και τις αλλαγές τις εσωτερικές της ίδιας της ελληνικής, της νέου ελληνικής κοινωνίας αλλά και του ίδιου του νέου ελληνικού λαϊκού
πολιτισμού. Μιλάμε για την έξοδο από την Ήπειρο, μιλάμε για την αστικοποίηση, για όλα αυτά τα πράγματα που μετασχημάτισαν και τη σύνθεση του λαού. Άρα οι λαογράφοι βρέθηκαν μπροστά σε μια καινούργια κατάσταση όπου έπρεπε να επαναπροσδιορίσουν και την έννοια του λαού και την έννοια του λαϊκού πολιτισμού και ούτω καθεξής. Θέλω λοιπόν να δούμε καταρχάς ας δούμε τι είναι θεωρητή, τι είναι μέθοδος. Γιατί υπάρχει μια μεγάλη σύγχυση, νομίζω, όχι μόνο στο ευρύ κοινό, αλλά και πολλές φορές και στα επιστημονικά, να το πω έτσι, χωράφια, στους επιστήμονες, να συγχαίεται η μέθοδος με την τεχνική. Είναι άλλο πράγμα η μέθοδος, άλλο η τεχνική ή οι τεχνικές. Η τεχνική ή οι τεχνικές είναι κομμάτια της μεθόδου. Η μέθοδος τι είναι? Η μέθοδος είναι ο δρόμος, είναι ο τρόπος τον οποίο επιλέγουμε για να κάνουμε μια επιστημονική εργασία. Αυτός ο δρόμος και ο τρόπος απορρέει από μια θεωρητική προσέγγιση. Δεν μπορεί να υπάρξει λοιπόν δρόμος και τρόπος μεθόδου, δρόμος και τρόπος εργασίας, αν δεν έχουμε ένα θεωρητικό σχήμα από το οποίο να απορρέψουν υποθέσεις εργασίας, τις υποθέσεις εργασίας στη συνέχεια προσπαθούμε να επιβεβαιώσουμε ή να διαψεύσουμε, να απορρίψουμε, κάνοντας ακριβώς την επιστημονική έρευνα. Και πρέπει να είμαστε έτοιμοι όταν τα στοιχεία, τα εμπειρικά που συγκροτούμε, συλλέγουμε και μελετούμε, μας δείχνουν ότι οι υποθέσεις που κάναμε δεν επαληθεύονται, πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αυτοδιαψευστούμε. Διότι αλλιώς είναι δογματισμός. Τι είναι ο δογματισμός? Είναι να έχουμε στο μυαλό μας ένα θεωρητικό σχήμα, να έχουμε διαμορφώσει υποθέσεις εργασίας, ότι τα πράγματα είναι έτσι, υποθετικά, και να ψάχνουμε τέτοια καλά να τις επιβεβαιώσουμε αυτές. Και αυτό έχει γίνει πάρα πολλές φορές στην ιστορία και είχε πάρα πολύ σημαντικές επιπτώσεις και στην κοινωνία. Αυτό είναι ο δογματισμός. Είναι να έχουμε μια άποψη για τον κόσμο και ντε και καλά να θέλουμε να προσαρμόσουμε το αντικείμενό μας σε αυτή την άποψη, αντί να κάνουμε το αντίθετο. Πρέπει το αντίθετο να δοκιμάσουμε αν αυτό που έχουμε στο μυαλό μας ισχύει. Και πώς το δοκιμάζουμε? Πάνω σε μια εμπειρική πραγματικότητα. Θα μου πείτε τι είναι εμπειρική πραγματικότητα? Είναι αντικειμενική πραγματικότητα? Δεν υπάρχει με αυτή την έννοια μια αντικειμενική πραγματικότητα. Και το ίδιο το αντικείμενο συγκροτείται μέσα από τη διανοητική μας λειτουργία, μέσα από τη διανοητική λειτουργία της επιστήμης. Θα το αναλύσω αυτό περισσότερο όταν μιλήσω για την έννοια της συλλογής. Λέμε συλλέγουμε υλικό, κατατάσσουμε υλικό. Τι είναι αυτό το υλικό? Υπάρχει κάπου εκεί έξω και πάμε και το συλλέγουμε? Δεν συγκροτείται μια ιδέα για το τι είναι υλικό? Έχω εδώ απέναντί μου, ας πούμε, ένα τραπέζι. Αυτό είναι ένα αντικείμενο. Ωραία, ξέρω τι είναι το τραπέζι, κάθομαι και διαβάζω. Είναι άλλο πράγμα το τραπέζι ως τραπέζι και άλλο το τραπέζι ως αντικείμενο κοινωνικής έρευνας. Εκεί θα πρέπει να δω το τραπέζι ως ένα αντικείμενο που έχει την βιοϊστορία του, ας πούμε, που μπορεί να κάνω τη βιογραφία του, αλλά που κυρίως διαμεσολαβεί ανάμεσα σε σχέσεις. Αυτό το τραπέζι διαμεσολαβεί όταν κάνω μάθημα εδώ στο σεμινάριο το μεταπτυχιακό, τη σχέση ανάμεσα στους διδάσκοντα και τους διδασκομένους. Αλλά δεν θα περιγράψω αν έχει τέσσερα πόδια, πέντε πόδια κλπ. Εδώ με ενδιαφέρει η λειτουργία του τραπεζιού, η οποία με πάει στη δομή της παρουσίας του, της ύπαρξής του, και αυτό που θα πω για το τραπέζι θα έχει σχέση με βάση αυτή την προσέγγιση, όχι με βάση μια περιγραφική προσέγγιση. Πάω, μαζεύω για παράδειγμα τραγούδια, τα καταχωρίζω και τα περιγράφω. Αυτό είναι μια συλλεκτική διαδικασία που δεν έχει σχέση με την επιστήμη. Αυτό μπορεί να το κάνει κανένας, γι' αυτό και η λαογραφία έπεσε βορρά αυτής της αντίληψης. Ότι αν συλλέγω πέντε πράγματα παλιά, αν συλλέγω πέντε παραμύθια, μπορεί να είμαι και λαογράφος. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Για να είσαι λαογράφος επιστήμονας, πρέπει να έχεις επιστημονική συγκρότηση, πρέπει να έχεις θεωρητικό πλαίσιο, πρέπει να έχεις μια μέθοδο και πρέπει να μπορείς να ορίζεις ένα αντικείμενο ως αντικείμενο μελέτης. Και πώς θα ορίσεις ένα αντικείμενο? Μπορείς να το ορίσεις ως ζητούμενο εάν ξέρεις τι έχει γίνει μέχρι τώρα. Πώς επιλέγουμε θέματα, ας πούμε? Κοιτάμε τη βιβλιογραφία, τι έχει γίνει μέχρι τώρα, αυτό που λένε οι Άγγλοι the state of the art, τι έχει γίνει μέχρι τώρα στο χώρο, στο πεδίο που ενδιαφερόμαστε,
ξέρω εγώ, μας ενδιαφέρει, ας πούμε, το φύλο, οι σχέσεις των δύο φύλων σε μια κοινότητα, σε μια χώρα κλπ. Θα πρέπει να δούμε τι έχει γίνει σε επίπεδο εμπειρικής έρευνας, τι έχει γραφτεί σε επίπεδο βιβλιογραφίας και το επόμενο βήμα να δούμε τι μπορούμε εμείς να κάνουμε θέτοντας καινούργια ερωτήματα ή συμπληρώνοντας κενά που θεωρούμε ότι υπάρχουν ή κάνοντας κριτική σε προηγούμενες θεωρήσεις. Άρα πρέπει να γνωρίζουμε όλο αυτό το πράγμα και να κάνουμε ένα βήμα παραπέρα. Για να κάνουμε αυτό το βήμα όμως χρειάζεται ένα θεωρητικό πλαίσιο και χρειάζεται βέβαια και μια ανάλογη, μεθοδολογία. Είναι λοιπόν μέθοδος ο δρόμος, ο τρόπος. Δεν είναι οι τεχνικές. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Πολλοί συχαίουν την τεχνική με τη μέθοδο, μιλώντας, ας πούμε, για τη συνέντευξη και λένε έκανα αυτό το πράγμα με τη μέθοδο της συνέντευξης. Η συνέντευξη είναι μία από τις τεχνικές που ακολουθείς όταν ακολουθείς την εθνογραφική μέθοδο, ας πούμε. Θα κάνεις χίλια άλλα πράγματα και να κάνεις και πέντε συνεντεύξεις ή 10 ή 100. Ανάλογα με το. Εμείς δεν δουλεύουμε με βάση δείγματα, ας πούμε, ποσοτικά στην ποιοτική έρευνα, δουλεύουμε με βάση την έννοια του κορεσμού, του πληροφοριακού κορεσμού. Θα σταματάμε όταν οι πληροφορίες αρχίζουν να γίνονται πανομοιότυπες. Λέμε, αυτό είναι το πράγμα. Έτσι, αυτό είναι στην ποιοτική έρευνα. Θα μιλήσω αργότερα για τη σχέση ποιοτικών και ποσοτικών μελετών. Στις κοινωνικές επιστήμες, το είπα ότι δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ η έννοια της αντικειμενικότητας, με την έννοια ότι δεν μιλάμε για ποσοτικά πράγματα, μιλάμε για ποιοτικά πράγματα και εκεί βέβαια μας ενδιαφέρει και η υποκειμενικότητα. Δηλαδή το πώς βιώνει κανείς ένα φαινόμενο που εμείς μελετάμε και όχι το πώς υπάρχει αντικειμενικά. Αυτό είναι μια τεράστια συζήτηση και νομίζω ότι κάναμε και θεωρητικά λέγοντας ότι η οπτική πολλές φορές η οπτική καθορίζει τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζουμε ένα πράγμα ή το ερμηνεύουμε κλπ. Και ένα θέμα που τίθεται συχνά στις κοινωνικές επιστήμες είναι αυτό που λέμε και που το έλεγε και ο συνεργάτης, αλλά δάσκαλό μου το θεωρώ, Στάθης Δαμιανάκος, ότι συχνά οι επιστήμονες ψάχνουν εκεί που μπορούν να δουν όπου συνηθισμένοι, έχασαν το κλειδί και ψάχνουν κάτω από το στήλο της ΔΕΗ. Και πολύ συχνά οι επιστήμονες βρίσκουν αυτό που θέλουν να βρουν. Αυτό είναι ο δογματισμός και αυτό είναι η επιβολή αυτού που έχεις στο μυαλό σου στα εμπειρικά δεδομένα που μελετάς. Αυτό έχει συμβεί και το λένε όλα τα εγχειρίδια ανθρωπολογίας, κοινωνικής ανθρωπολογίας, σε δύο μελέτες πολύ γνωστές, πολύ γνωστών Αμερικανών ανθρωπολόγων, του Όσκαρ Λούις και του Ρόμπερτ Ρέτφιλτ. Είναι και οι δύο γνωστοί. Ο Ρόμπερτ Ρέτφιλτ είναι γνωστός για το βιβλίο του Peasant Society and the Little Community, Αγροτική Κοινωνία και η Μικρή Κοινότητα. Και ο Όσκαρ Λούις είναι γνωστός για τις βιογραφίες οικογενειών που έχει κάνει στη Λατινική Αμερική. Αυτοί οι δύο λοιπόν πήγανε στο ίδιο χωριό, την ίδια περίπου περίοδο και είπαν εντελώς διαφορετικά πράγματα. Γιατί είπαν εντελώς διαφορετικά πράγματα για το χωριό? Γιατί ο ένας είχε κάποια πράγματα στα μυαλό του τα οποία τα πρόβαλε και τα είδε στην κοινότητα και όλος είχε άλλα και τα πρόβαλε και αυτός τα είδε. Τα ακριβώς αντίθετα. Ποια δηλαδή? Ο Μεν Ρέτφιλτ που είτε δομολειτουργιστής και μιλάει για τη μικρή κοινότητα με την αρμονία και λοιπά, τις σχέσεις αλληλεγγύης, είδε αυτό. Και ο Όσκαρ Λούις είδε εσωτερικές συγκρούσεις, μορφές διαπάλης, κοινωνικής διαπάλης, μορφές διαπάλης για οικονομικά συμφέροντα κλπ. Βλέπετε λοιπόν πώς μπορεί κανείς να φτάσει σε σφαλερά αποτελέσματα εάν δεν υπάρχει αυτός ο αυτοέλεγχος, αυτό που μας οδήγησε τελικά στον λεγόμενο αναστοχασμό. Στον αναστοχασμό ή σε αυτή την καινούργια μέθοδο όπου πριν πάμε στο πεδίο κοιτάμε τον εαυτό μας, ποιοι είμαστε εμείς, και ποιοι είναι οι άλλοι που πάμε να μελετήσουμε, πώς συγκροτούμε αυτή τη σχέση. Και αυτό σημαίνει ότι πάρα πολλοί σύγχρονοι ανθρωπολόγοι γράφουν πολλά πράγματα για τον εαυτό τους. Καμιά φορά είναι και ναρκισσιστικό, πριν μιλήσουν για τους άλλους. Είναι πάντως απαραίτητο αυτό το πράγμα και να δηλώνουμε ποιοι είμαστε εμείς και να δηλώνουμε με ποια οπτική πηγαίνουμε και που πηγαίνουμε, αλλά και να ξέρουμε και τα όρια
τα όρια μας, δηλαδή αν μπορούμε να ελέγξουμε την υποκειμενικότητά μας. Για μένα αυτό είναι αντικειμενικότητα. Η προσπάθεια ελέγχου της υποκειμενικότητας. Δεν μιλάω ποτέ για μια απόλυτη αλήθεια, για μια αντικειμενική αλήθεια. Ξέρω ότι έχω τους περιορισμούς που αφορούν στην καταγωγή μου, στις καταβολές μου, στις πολιτικές μου απόψεις, στις κοινωνικές μου ευαισθησίες και επειδή το ξέρω αυτό το πράγμα, προσπαθώ να το ελέγξω και να περιορίσω όσο γίνεται την υποκειμενικότητα. Όσο γίνεται, γιατί ποιος μπορεί να πει ότι μπορεί να βγει από τον εαυτό του. Να αποβάλει τον πολιτισμικό χειμώνα, τον χειτώνα, συγγνώμη, που φοράει και καμιά φορά είναι ο εαυτός του. Γιατί όλοι είμαστε παιδιά συγκεκριμένων πολιτισμών. Πώς μπορούμε να επιβάλλουμε λοιπόν όλο αυτό το πράγμα που δεν είναι απλώς ένας χιτώνας, αλλά ένας δεύτερος εαυτός και να προσποιηθούμε ότι εμείς αυτό που λέμε είναι αντικειμενικό. Αυτό το λέει κανείς στους φοιτητές πρωτοετής, το λέω εγώ και μου λένε, μα κύριε, τι ήρθαμε εδώ στο Πανεπιστήμιο. Δεν ήρθαμε να μάθουμε την αντικειμενική αλήθεια. Και πρέπει να εξηγήσεις αυτό το πράγμα, ότι το παράδειγμα που σας είπα, πάνε δύο κορυφαίοι επιστήμονες σε ένα χωριό και λένε ακριβώς τα αντίθετα πράγματα. Και αλλιώς το τεκμηριώνονται. Αυτό ήθελε να βρει ο ένας, το βρήκε. Αυτό ήθελε να βρει ο άλλος, το βρήκε. Ο ένας βρήκε την αρμονία, ο άλλος βρήκε τη σύγκρουση. Προσέξτε, αυτό έχει σχέση με την θεωρητική οπτική. Ο Όσκαρ Λούις έχει μαρξιστικό προσανατολισμό, έψαχνα δηλαδή τις κοινωνικές συγκρούσεις, τις αντιθέσεις κλπ. Ενώ ο Ρέτφιλ που είχε τον πολιτολογικό προσανατολισμό έψαχνε να δει την αρμονία. Και οι δυο βρήκαν και τα δύο πράγματα. Στο ίδιο χωριό, την ίδια περίπου περίοδο. Νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα που μπορεί να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε τι εννοούμε όταν λέμε ότι δεν μπορεί να μιλάει κανείς απόλυτα για αντικειμενικότητες, δεν μπορεί κανείς να μιλάει δογματικά για τα πράγματα και πρέπει να είμαστε έτοιμοι πάντα τα σχήματα που έχουμε στο μυαλό μας να τα αναθεωρούμε, όχι να κάνουμε ένα προκούστιο κρεβάτι, αλλά να τα θεωρούμε, να τα αναθεωρούμε όταν αυτό που μελετάμε, δεν λέω η πραγματικότητα, αυτό που μελετάμε μας δείχνει άλλο δρόμο. Και εκεί χρειάζεται και αλλαγή μεθόδου. Αυτό είναι ο δρόμος. Και ενδεχομένως αλλαγή θεωρητικού υποδείγματος. Γιατί η μέθοδος δεν είναι ξεκομμένη επί θεωρία. Άρα πρέπει να πει κανείς, ξέρεις, αυτό δεν δουλεύει όπως θα είχα στο μυαλό μου. Πάω πίσω. Για να πάω πίσω όμως να βρω άλλη μέθοδο, κάθε μέθοδος απορρέει μια θεωρία. Άρα πάω σε ένα άλλο υπόδειγμα. Δεν αλλάζω απλώς που κάμισο. Αλλάζω κουστούμι συνολικά. Για να μελετήσω τα πράγματα. Έχοντας λοιπόν πει αυτά τα γενικά για τη μέθοδο, επαναλαμβάνω, δεν είναι τεχνική μέθοδος. Κάθε μέθοδος έχει τις τεχνικές της. Υπάρχει μια ολόκληρη συζήτηση, ας πούμε, για την επιτόπια έρευνα. Αν, ας πούμε, διδάσκεται, κάποιοι λένε ότι είναι τέχνη και είναι θέμα χαρίσματος. Εγώ δεν πιστεύω σε αυτό το πράγμα. Μπορεί να είναι η τέχνη της επικοινωνίας, να είναι τέχνη, να είναι και χάρισμα, αλλά και ο πιο χαρισματικός άνθρωπος, αν δεν ξέρει ορισμένα βασικά πράγματα για το πώς προσεγγίζουμε τον άλλον, για το πώς πάμε σε μια κοινότητα, για το πώς μιλάμε κλπ., νομίζω θα αποτύχει. Όσο χαρισματικό μπορεί να πει ωραία τσίπρα στο χωριό, μπορεί να το χτυπάνε την πλάτη οι άνθρωποι, αλλά δεν θα βγάλει αυτό που θέλει να βγάλει μόνο με το χάρισμα. Θα πρέπει να ξέρει αυτός που μιλάει και του λέει αυτά που λέει, γιατί τα λέει. Αν πάει στον πρόεδρο της κοινότητας, όπως τους λέγανε παλιά εμάς, έτσι μας λέγανε, να πάτε στον πρόεδρο της κοινότητας, να σας πει. Ο πρόεδρος της κοινότητας θα πει αυτά που νομίζει ότι θέλεις να ακούσεις. Αυτά θα πει. Και αν μείνεις στον πρόεδρο της κοινότητας, θα έχεις την άποψη ενός ανθρώπου της εκκλησίας, της τοπικής εκκλησίας, και θα νομίζεις ότι αυτό είναι η άποψη που επικρατεί στο χωριό. Λέω τώρα τυχαία παραδείγματα και απλά, αλλά πρέπει να είμαστε πάντα, να έχουμε στο μυαλό μας πάντα αυτό, ότι η μέθοδος δεν είναι τεχνικές. Οι τεχνικές μπορεί να είναι και τέχνη, αλλά υπάρχει μια γνώση την οποία πρέπει να έχει κανείς, να είναι εξοπλισμένος με αυτή τη γνώση, με τα εργαλεία δηλαδή μιας μεθόδου, για να μπορέσει να κάνει αποτελεσματικά μια έρευνα
σε οποιαδήποτε επίπεδο δουλέψει, είτε σε επίπεδο μονογραφίας, είτε σε επίπεδο θεματολογικό, ένα θέμα σε μια περιοχή κλπ. Κλπ. Αυτό είναι θέμα σχεδιασμού μιας έρευνας. Θα μιλήσουμε στη συνέχεια για αυτές τις διαφορές ανάμεσα στις θεματικές προσεγγίσεις και τις μονογραφίες. Είναι διαφορετικά εντελώς πράγματα. Το ένα είναι μια προσέγγιση ολική σε βάθος σε έναν οργανισμό, να το πω έτσι, σε μια κοινότητα, και το άλλο είναι μια εκτατική έρευνα, ξέρω εγώ, ο γάμος στην Ήπειρο. Βλέπεις, ας πούμε, εκτατικά το θέμα του γάμου στην Ήπειρο, τις παρασυμβατισμούς, τις αλλαγές, οτιδήποτε θέλεις να δεις τέλος πάνω. Αλλά δεν είναι μια κεντραρισμένη, όπως στην κοινωνική ανθρωπολογία, στην πρώτη φάση που όλες οι μελέτες ήταν κεντραρισμένες, εστιασμένες σε μια μικρή κοινότητα, είτε τα χωριό, είτε ήταν μια ορδή τροφοσυλλεκτών, ήταν μια ομάδα νομάδων κτηνοτρόφων ή οτιδήποτε άλλο. Στη λαογραφία έχουμε θεματικές προσεγγίσεις. Σας είπα, γι' αυτό και έχουμε τη λιματογραφική μέθοδο. Θα είπα αυτά τα πράγματα, θα επανέλθω, αλλά θέλω να τα πάρω τα πράγματα λίγο από την αρχή. Σας είπα ότι η λαογραφία έχει κατηγορηθεί, σε εισαγωγικά αν θέλετε πάλι, το έχει επικριθεί καλύτερα, ότι δεν έχει δική της ούτε θεωρία ούτε μέθοδο, και ότι δανείζεται και θεωρία και μέθοδο από άλλες επιστήμες. Ο πολύ γνωστός ερευνητής της Ακαδημίας Αθηνών, Διευθυντής Ερευνών, ο Λευτέρης Αλεξάκης, ο οποίος δηλώνει αθηνολόγος, και ο οποίος έχει κάνει πάρα πολλές έρευνες και τώρα βγάζει τα ημερολόγια του, τα οποία είναι πολύ ενδιαφέροντα να τα δείτε. Έχει βγάλει την Ήπειρο, τώρα βγάζει το Μιτσιντέι για το Κεφαλόβρισο, η ζωή μου με τους Κεφαλοβρισίδες κλπ. Και τελευταία έκανε και δουλειά στην Αρμενία. Έλληνας να πάει στην Αρμενία είναι λίγο δύσκολο. Έβγαλε ένα βιβλίο για την Αρμενία. Στο όρο Σαραδάτ, κάπως έτσι το λέει. Αυτός λοιπόν ο σημαντικός λαογράφος, το λέω λαογράφος γιατί το διδακτορικό του το έκανε εδώ. Με έπαψε τον κύριο Μερακλή και έχει εκδοθεί η διατριβή του με θέμα «Τα γέννη και η οικογένεια στη Μάνη». Είναι μια πολύ σημαντική εθνογραφική μελέτη για τα γέννη, τη σχέση συγγένειας και τη δομή της οικογένειας στη Μάνη. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν που υπηρετεί στο Κέντρο Ελληνικής Λαογραφίας της Ακαδημίας Αθηνών έχει διδακτορικό στη λαογραφία. Δείτε τι γράφει σε ένα πρόσφατο κιόλας άρθρο του, έχει ξαναγράψει για αυτό το θέμα, αλλά σε ένα συνέδριο που έγινε για τον Νικόλαο Πολίτη, έχω βγει και τα πρακτικά αυτού του συνεδρίου, όποιος θέλει μπορεί να τα ψάξει, είναι ένα δίτομο έργο, ήταν μεγάλο συνεδρίο για τα 100 χρόνια από το θάνατό του. Γράφει λοιπόν ο Αλεξάκης τα εξής για τη λαογραφία, τη μεθοδολογία της λαογραφίας και τον Νικόλαο Πολίτη. Λέει λοιπόν, σε μια παλιότερη μελέτη μου είχα υποστηρίξει ότι η λαογραφία στερεί τη δική της μεθόδου και θεωρίας και δανείζεται κάθε φορά τις υπάρχουσες θεωρίες και μεθόδους της εθνολογίας και της ανθρωπολογίας. Και αυτό γιατί παρά την ιδιαιτερότητα της λαογραφίας ως επιστήμης ή επιστημονικού κλάδου που ασχολείται με την κοινωνία και τον πολιτισμό του ίδιου του ερευνητή, δεν πάβει να είναι μια μορφή εθνογραφίας ή αυτοεθνογραφίας. Αυτοεθνογραφίας. Είναι αυτό που λένε σήμερα σε επίπεδο, ας πούμε, ανθρωπολογίας, ανθρωπολογία οίκη. Θα κάνεις ανθρωπολογία δηλαδή στη χώρα σου. Αυτό μπορεί να ακούγεται αντιφατικό, γιατί η ανθρωπολογία ξεκίνησε ως επιστήμη της ετερότητας. Πας σε μια άλλη κοινωνική μελέτα. Δεν μελετάς τη δικιά σου κοινωνία. Αυτό ήταν λαογραφία. Τώρα, βέβαια, τα πράγματα, όπως σας είπα και στα θεωρητικά μαθήματα, έχουν διαφοροποιηθεί, έχουν γίνει πολύ ρευστά τα όρια, έχει υπάρξει όσμωση ανάμεσα στους κλάδους. Δεν μπορεί να ξεχωρίσει κανείς εύκολα από μια σύγχρονη λαογραφική μελέτη από μια ανθρωπολογική, γιατί τις περισσότερες φορές έχουν κοινή θεωρία όταν είναι. Όταν ο συγγραφέας ή η συγγραφέας ανήκει στην ίδια θεωρητική σχολή με τον άλλον και κοινή μεθοδολογία που όλοι τελευταία, ακόμα και οι πιο, να το πω έτσι, συντηρητικοί λαογράφοι, χρησιμοποιούν έστω και συμπληρωματικά την εθνογραφική μέθοδο, δηλαδή την επιτόπια έρευνα που δεν έκαναν οι πρώτοι λαογράφοι, ήταν όπως και οι εθνολόγοι
του 19ου αιώνα, λαογράφοι, εθνολόγοι της έδρας, armchair ethnologists, ανθρωπολόγοι κλπ. Συνεχίζει ο Αλεξάκης γράφοντας: «Τα παραπάνω επιβεβαιώνονται από μια αναδρομή στην ιστορία της ελληνικής λαογραφίας και ιδιαίτερα στο έργο του θεμελιωτή της, Νικολάου Πολίτη, ο οποίος ουσιαστικά στις εργασίες του εφάρμοσε μεθοδολογίες και θεωρίες τρέχουσες της ανθρωπολογίας κάθετος εθνολογίας στη Δυτική Ευρώπη και την Αμερική και ειδικότερα τη σύγκριση». Ξεκινάμε λοιπόν με τον προπάτορα, με τον πατέρα της λαογραφίας, ο οποίος, θυμηθείτε, ήταν καθηγητής της αρχαιολογίας και της μυθολογίας και έβαλε τη λαογραφία από την πίσω πόρτα στο Πανεπιστήμιο και δίδασκε ως ουρά, ας πούμε, της αρχαιολογίας και της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Ο Πολίτης, σας το έχω πει νομίζω, δεν ήταν απλώς συμμέτοχος σε μια ευρωπαϊκή εθνολογία του 19ου αιώνα και των αρχών του 20ου που έζησε, αλλά συνομιλούσε. Έχουμε σήμερα την αλληλογραφία με τον Έντουαρντ Τάιλορ, το πιο γνωστό από τους Άγγλους εθνολόγους, ο άλλος είναι ο Φρέιζερ, που έγραψε το πολύ γνωστό βιβλίο Primitive Culture, που είναι σημείο αναφοράς μαζί με το The Golden Bough του Φρέιζερ. Ο Πολίτης λοιπόν ξεκινάει με μια συγκριτική οικουμενική μέθοδο, που είναι η μέθοδος των αγγλοσαξόνων εθνολόγων, οι οποίοι προσπαθούν να ανασυνθέσουν την οικουμενική ιστορία, έτσι ξεκινάει και ο Πολίτης, αλλά στη συνέχεια, εντασσόμενος και αυτός στο εθνικό κίνημα, στρέφεται προς μια κάθετη, μια οριζόντια προσέγγιση, οικουμενική, συγκρίσεις ανάμεσα στους διάφορους λαούς, μυθολογίες, εθήμων κλπ. Κλπ. Στρέφεται σε μια κάθετη που σημαίνει ιστορική, την είπα ιστορικιστική, διότι δεν είναι πραγματικά ιστορική, είναι μια κάθετη προσέγγιση η οποία χαρακτηρίζεται ιστορικιστική, διότι κατασκευάζει αυτόν τον εθνικό χρόνο, τον γραμμικό εθνικό χρόνο, που ξέρουμε σήμερα ότι ο χρόνος ποτέ δεν είναι γραμμικός, μαζί με τις συνέχειες και τις ασυνέχειες, μαζί με τις συνέχειες και τις ρήξεις, τις τομές, είναι περισσότερο σπυροειδής. Ο Πολίτης λοιπόν σύρεται και αυτός, το έχουν κάνει όλοι οι επόμενοι, αλλά αυτός είναι σε μεταβατική φάση. Είναι στη φάση που δεν έχει ακόμα διαμορφωθεί το μεγάλο εθνικό πρόβλημα. Υπάρχει η μεγάλη ιδέα, έτσι, αλλά υπάρχει και το αίτημα του εξυγχρονισμού και οι κριτικές στη μεγάλη ιδέα. Μετά την καταστροφή, στην δημοκρατιακή καταστροφή, διαμορφώνεται μια καινούργια κατάσταση. Με την ανασύνθεση του πληθυσμού, τα ζητήματα των συνόρων, τα ζητήματα της ταυτότητας κλπ. Ο πολίτης δεν ζει πια τότε. Αλλά έχει ενταχθεί, γιατί έχουν προϋπάρξει οι Βαλκανικοί πόλεμοι, που είναι για τη μοιρασιά μετά την διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, έχει ενταχθεί σε αυτό που λέμε πατριωτικό χρέος. Σας θυμίζω ότι 16 χρονών το έσκασε από το σπίτι του και το γύρισαν κάπου, ξέρω εγώ, στην Αττική, να πάει στην Κρήτη να πολεμήσει για την απελευθέρωση της Κρήτης. Έχει μπει λοιπόν σε αυτό το χρέος το πατριωτικό και αυτό επηρεάζει και την επιστημονική του πορεία, αλλά και τη μέθοδό του. Ενώ ξεκινάει λοιπόν ως εθνολόγος, Ευρωπαίος εθνολόγος, με μια συγκριτική ματιά οικουμενικού χαρακτήρα, καταλήγει να είναι ένας λαογράφος που υιοθετεί την ιστορική ματιά, αλλά αυτό που λέμε στο πλαίσιο του λεγόμενου ιστορικισμού ή ιστορισμού που έχει να κάνει με την επιστήμη που υπηρετεί την εθνική ιδεολογία και προσπαθεί να εκτεκμηριώσει την εθνική συνέχεια. Ακούστε τι λέει η Κυριακή του Νέστορος για τον Νικόλαο Πολίτη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, να βλέπουμε αυτό που λένε οι φιλόλογοι περισσότερο, διακειμενικότητα. Να βάζουμε να συνομιλούν, ας πούμε, άνθρωποι μέσω των κειμένων τους που έζησαν σε διαφορετικές εποχές. Πώς προσλαμβάνει, ας πούμε, η Κυριακή του Νέστορος τον Πολίτη. Πώς τον διαβάζει. Ή πώς διαβάζει τον πατέρα της, τον Στύλπωνα Κυριακή. Θα δούμε παρακάτω. Έτσι. Διαβάζω λοιπόν από ένα κείμενο της Κυριακή του Νέστορος με τίτλο «Λαογραφία, η ουσία και η μέθοδος». Είναι ακριβώς επί του αντικειμένου. Λαογραφία,
η ουσία και η μέθοδος. Έχει δημοσιευτεί στα λαογραφικά μελετήματα, εκεί μπορείτε να το βρείτε, στον τόμο, στον πρώτο τόμο του 1978, αλλά είχε πρώτο δημοσιευτεί το 1966, δεκαετία του 60 πάλι. Το 1966, κρατήστε αυτό, γιατί θα μιλήσω για τον Λουκάτο, που την ίδια περίπου χρονιά, την άλλη χρονιά, μίλησε για την αναγκαιότητα εισαγωγής της εθνογραφικής μεθόδου στη λαογραφία. Γράφει λοιπόν σε αυτό το ένα κομμάτι, διαβάζω φυσικά, χαρακτηριστικό που αναφέρεται στον πολίτη. Όσοι θέλετε μπορείτε να διαβάσετε όλο το κείμενο. Γράφει με τους όρους λαογραφία, συσσαγωγικά, λαογραφικός, βλέπουμε να τυπλοφορούνται τα πιο ετερόκλητα κείμενα, ενώ τελευταία προτιμούν μερικοί τον τουριστικότερο όρο folklore από το αγγλικό folklore που ο Νικόλαος Πολίτης απέδωσε με το ελληνικό λαογραφία. Διάβασα μάλιστα πως τελευταία διοργανώθηκε στην Αθήνα και λαογραφικό φολκλωρικό, συσταγωγικά, λαογραφικό φολκλωρικό συνέδριο. Θαυμαστικό. Το πράγμα έχει, όπως όλα, και την καλή και την κακή του όψη. Η καλή είναι πως με τη μεγάλη χρήση του όρου αυξάνεται και το ενδιαφέρον του κοινού για τη λαογραφία, κάτι ανάλογο δηλαδή με αυτό που συμβαίνει με τις διαφημίσεις. Το ενδιαφέρον του κοινού αυξάνεται, αλλά για ποια λαογραφία? Αυτή είναι η άλλη όψη του νομίσματος. Οι παρεξηγήσεις γύρω από το περιεχόμενο του όρου είναι πολλές. Λόγου χάρη, λαογραφία είναι η συλλογή λαογραφικού υλικού. Λαογραφία είναι η συναισθηματική και λογοτεχνική παρουσίαση του λαογραφικού υλικού. Λαογραφία είναι η εθνική, καθώς τονίζεται, ανάγκη να περισωθεί και να αναβιώσει η εθνική μας παράδοση. Λαογραφία είναι η με πολλά θαυμαστικά παρουσίαση των έργων της λαϊκής μας τέχνης, της λαϊκής μουσικής, των λαϊκών χωρών, ακόμα και η οργάνωση τελετών με εθνικές ενδυμασίες κλπ. Υπάρχει λοιπόν ένα πρόβλημα το οποίο είναι ουσιαστικά μεθοδολογικό, με την έννοια ότι όταν συλλέγεις ένα πράγμα ή κάποια αντικείμενα, τα οποία είτε είναι μνημεία όπως τα λέγατε του λόγου, είτε είναι ήθη και έθιμα κλπ, αυτό δεν συγκροτεί μια επιστημονική λειτουργία. Αυτό είναι μια συλλεκτική ενασχόληση. Είναι μια συλλεκτική ενασχόληση. Ο ίδιος ο πολίτης, επειδή ακριβώς στράφηκε από την εθνολογική θεωρία στην εθνική λαογραφία, δεν ασχολήθηκε πάρα πολύ με το θέμα της μεθοδολογίας, προέταξε το ζήτημα της ιστορίας, δηλαδή της συνέχειας, με αποτέλεσμα να μην γράψει παρά δύο αράδες για το ζήτημα της μεθόδου και η λέξη μέθοδος δεν συναντάται σε κανένα κείμενο του πολίτη. Σε κανένα κείμενο δεν υπάρχει λέξη μέθοδος. Ενώ υπάρχει η λέξη methodology στα έργα των μεγάλων αγγλοσαξόνων εθνολόγων. Ακούστε τι λέει ο πολίτης στο πρώτο του άρθρο, το ιδρυτικό της λαογραφίας, αυτό βλέπει μανιφέστο της λαογραφίας του 1909 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Λαογραφία. Γράφει λοιπόν στη σελίδα 9, εκ των ηρημένων συνάγεται ότι επειδή κατά δύο τρόπους διαλόγου και διαπράξεων ή ενεργειών γίνονται εκδηλώσεις του ψυχικού και κοινωνικού βίου του λαού, διτή είναι και η εργασία του λαογράφου. Εργασία λέει. Η εργασία. Το είναι η μέθοδος. Ο τρόπος που εργάζεσαι δηλαδή. Δεν χρησιμοποιεί τη λέξη μέθοδος πάντως. Τι λέει? Αυτή λοιπόν η εργασία του λαογράφου συνισταμένη, είναι συνισταμένη εις καταγραφήν και εις περιγραφήν. Και καταγράφει μεν την προφορική παράδοση, τα μνημεία του λόγου, περιγράφει δε τα σκαπατά παράδοση, πράξης και ενέργειας. Παραπέμπει στον ορισμό της λαογραφίας. Τι λέει η λαογραφία? Είναι επιστήμη που μελετά τα μνημεία του λόγου
και της κατά παράδοση πράξης και ενέργειας, που εκεί μπαίνουν όλα τα άλλα από την κοινωνική οργάνωση, τα ήθη, τα έθιμα, ο υλικός βίος και ο πολιτισμός και ούτω καθεξής. Σας είπα λοιπόν για αυτή την αντινομία στο έργο του πολίτη, την οποία αναλύει περαιτέρω η άρχη Κυριακή του Μαέστρος, και είναι σημαντικό να το καταλάβουμε αυτό. Πώς δηλαδή μια οπτική που διαμορφώνεται με μια ιδεολογία, διότι αυτή η θεωρία της συνέχειας εμπεριέχει μια ιδεολογία που είναι η εθνική ιδεολογία. Πώς διαμορφώνει στο έργο ενός σημαντικού του πατέρα της λαογραφίας αντινομίες. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το ιδεολογικό πλαίσιο. Έχει επιπτώσεις δηλαδή και στην ίδια τη μέθοδο. Το γεγονός που δεν τον απασχολεί καθόλου είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Ένα τόσο μεγάλο διανοούμενο να λέει απλά ότι η εργασία του λαογράφου είναι να περιγράφει και να καταγράφει. Αυτό είναι επιστημή. Ξέρουμε σήμερα ότι η επιστήμη είναι να ερμηνεύεις βασικά. Έτσι δεν είναι. Δεν να περιγράφεις και να καταγράφεις. Να περιγράφεις ένα έθιμο και να καταγράφεις ένα τραγούδι. Ωραία, το κάνουμε αυτό. Αυτό είναι μια σωστική διαδικασία. Το κάνει και ένας ερασιτέχνης. Τι διαφοροποιεί λοιπόν την επιστήμη από την ερασιτεχνική ενασχόληση με τα παραδοσιακά? Αυτό ακριβώς. Η μέθοδος, η οποία σε τι αποσκοπεί μαζί με τη θεωρία? Αποσκοπεί στην ερμηνεία, στο να αποδώσει νόημα σε αυτά τα πράγματα τα οποία συλλέγεις, κατατάσσεις και εν τέλει μελετάς. Γιατί η μελέτη αυτό είναι. Θα πούμε πώς γίνεται μια εργασία. Η μελέτη είναι να οδηγηθείς σε κάποια συμπεράσματα ως προς την ερμηνεία αυτό που μελετάς. Τι νόημα έχει αυτό το πράγμα? Ωραία, μαζεύεις 10 κούπες και 7 τσαρούχια. Κατατάσσεις, πολύ σημαντικό. Θα πας στο μουσείο. Και είναι αυτό επιστημονική εργασία? Άσε που πρέπει να αναρωτήσει γιατί μαζεύω αυτά τα ρούχα και 5 κούπες. Γιατί το κάνω? Αναρωτιέται και ο συλλέκτης αυτό το πράγμα. Η ερώτηση που θέλω στον εαυτό του είναι ότι είναι σημαντικά, είναι παραδοσιακά για το μουσείο. Τα χαρίζω στο μουσείο του χωριού μου. Και μαζεύονται υλικά εκεί πέρα τα οποία δεν μπορούν να μιλήσουν, γιατί δεν υπάρχει το πλαίσιό του. Δεν έχουν γίνει με την κατάλληλη μεθοδολογία, έστω και συλλογή, καταγραφή. Όπου το πλαίσιο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ένα παπούτσι δεν μιλάει από μόνο του. Αν δεν δείξει ποιο άνθρωπο το φορούσε, σε ποια εποχή, ήταν άντρα ή γυναίκα, το φορούσε την Κυριακή ή όταν πήγαινε στα πρόβατα, το φορούσε στο χωράφι ή ξέρω εγώ, όταν πήγαινε να μάσει τα γελάδια ή οτιδήποτε άλλο. Άρα βλέπετε πως τα πράγματα δεν μιλούν από μόνα τους. Πρέπει να τα κάνεις να μιλήσουν, δίνοντας το πλαίσιο τους. Και αυτό είναι κεντρικό ζήτημα στη μέθοδο. Κεντρικό ζήτημα στη μέθοδο. Ακούστε τι γράφει λοιπόν η Κυριακίδου για αυτή την αντινομία του πολίτη. Είναι σημαντικό διότι καταλαβαίνετε πως αν μια επιστήμη υποχωρεί και δέχεται για κριτική, είναι γιατί εμπλέκεται σε ιδεολογικά ζητούμενα και εγκαταλείπει μεγάλο μέρος της επιστημονικότητας, δίνοντας προβάδισμα σε ένα ιδεολογικό εθνικό ζητούμενο. Δεν το λέω αρνητικά αυτό. Και εγώ να ήμουν τότε το ίδιο που τα έκανα. Έτσι, απλώς εκ των υστέρων μπορούμε αυτό το πράγμα να το κρίνουμε και να δούμε πώς συμβαίνει και τι επιπτώσεις είχε στη συνέχεια ως προς τη λαογραφία. Να φτάνει η λαογραφία να κατηγορείται και σήμερα ακόμα ότι δεν έχει μέθοδο. Υπάρχουν καταβολές σε αυτό. Γράφει λοιπόν πάλι η Κυριακίδου στο ίδιο βιβλίο, λαογραφικά μελετήματα, σε ένα άλλο κομμάτι. Στην Ελλάδα, τώρα, τα φιλοσοφικά ρεύματα και οι μεθοδολογικές αρχές που μας έρχονται από την Ευρώπη δεν διατηρούν για πολύ την αμυγή τους μορφή αναγκαστικά, όπως έχουμε ήδη παρατηρήσει, προσαρμόζονται στις συνθήκες και τις απαιτήσεις του τόπου. Έρχεται λοιπόν η θεωρία απ' έξω, την έχει, να το πω λαϊκά, το έχει ο πολίτης, να το προσαρμόζει στις ανάγκες του τόπου. Ποιες είναι οι ανάγκες του τόπου? Είναι εθνικές ανάγκες του τόπου. Ενώ οι Αγγλοσάξονες επιγεωκράτες κάνουν οικουμενική μελέτη, συγκριτική.
Το έχει αυτό ο πολίτης, αλλά το προσαρμόζει και αφήνει λοιπόν τη συγκριτική μέθοδο, την οικουμενική και υιοθετεί την κάθετη, την ιστορική που λέμε. Και συνεχίζει η κυρία Κίδου. Στην περίπτωση της συγκριτικής μεθόδου, ο πρώτος εισηγητής της στην επιστημονική λαογραφία, ο Νικόλαος Πολίτης, αναγκάστηκε, σταθμίζοντας τις εθνικές ανάγκες, να τη χρησιμοποιήσει σε συνδυασμό με την πατροπαράδοτη ιστορική μέθοδο, χωρίς να λάβει υπόψη το ότι από θεωρητική καθαρά άποψη ο συνδυασμός αυτός ήταν ασυμβίβαστος. Δεν μπορείς να κάνεις μια κριτική προσέγγιση οριζόντια οικουμενική και να τη συνδυάσεις με μια εθνική κάθετη. Είναι αντινομία. Αυτή είναι η αντινομία στο έργο του πολίτη. Και συνεχίζει και η κυρία Κεδουνέστρος. Γιατί η συγκριτική μέθοδος του Τάιλορ, ας μιλήσω για τον Τάιλορ, με τον οποίο συνομιλούσε ο πολίτης, την οποία υιοθέτησε ο πολίτης, ξεκινά βέβαια όπως και η ιστορική από τα καθέκαστα, σκοπεύει όμως πολύ ψηλότερα στην ανακάλυψη των γενικών νόμων που διέπουν την εξέλιξη των φαινομένων του πολιτισμού γενικά, όχι του ελληνικού πολιτισμού. Αυτούς δεν τους ενδιαφέρει ο αγγλικός πολιτισμός, σε ενδιαφέρει η οικουμενικότητα του πολιτισμού. Είναι αλήθεια περίεργο πώς δεν έγινε αντιληπτό από τους Έλληνες λαογράφους ότι η συγκριτική αυτή μέθοδος στην ουσία καταργεί την κάθετη διάσταση της λαογραφικής έρευνας, την ιστορική και εθνική. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η παρατήρηση. Και αναφέρεται και στον πατέρα της βέβαια. Θα δούμε μετά τι έχει κάνει ο Κυριακίδης. Είναι ο πρώτος που έθεσε το ζήτημα της μεθόδου στη λαογραφία συστηματικά. Συνεχίζει. Η διαχρονική σύγκριση ανάμεσα σε αρχαίες και νεότερες ελληνικές λαογραφικές εκδηλώσεις με σκοπό να πιστοποιηθεί η γενετική του σχέση, πράγμα το οποίο συνεπάγεται καθώς είδαμε ιστορική κάθετη έρευνα, δεν έχει κανένα νόημα για τη συγκριτική, μέθοδο. Για αυτήν είναι αρκετό να αποδειχθεί ότι παρόμοιες συνθήκες στην αρχαία και την νεότερη Ελλάδα, έδαφος, κλίμα κλπ., συνετέλεσαν στη δημιουργία παρόμοιων εκδηλώσεων. Και σε αυτό ακριβώς το σημείο παρουσιάζονται οι αντινομίες στις εργασίες όπου ο πολίτης προσπαθεί να συμβιβάσει τη συγκριτική μέθοδο του Τάιλορ με την ιστορική. Ξέρετε ότι εκείνη την εποχή κυριαρχούν δύο θεωρίες που έχουν και ανάλογες μεθόδους βέβαια, δύο θεωρητικές σχολές στην εθνολογία. Είναι η θεωρία της μονογένεσης και η θεωρία της πολυγένεσης. Η θεωρία της μονογένεσης λέει ότι ένα πολιτισμικό φαινόμενο γεννιέται σε έναν τόπο και από εκεί με συγκεκριμένους τρόπους μεταδίδεται σε άλλους τόπους. Κάποιοι μίλησαν για κύκλους πολιτισμών, κάποιος έλεγε ότι είναι όπως πετάς μια πέτρα σε μια μπάρα, ας πούμε, και κάνει αυτό το πράγμα. Από ένα σημείο διαδίδεται όλα τα στοιχεία του πολιτισμού έχουν διαδοθεί από ένα κέντρο. Άλλοι το βρίσκουν στην Ινδία, άλλοι το βρίσκουν στην Ελλάδα κλπ. Η πολυγένεση λέει, η θεωρία της πολυγένεσης λέει ότι αρνούμε τη μονογένεση, λέει ότι οι ίδιες συνθήκες κοινωνικές, οικονομικές, ιστορικές εν πάση περιπτώσει μπορεί να γεννήσουν τα ίδια φαινόμενα. Άρα δεν ανάγκη να ψάχνουμε τις καταγωγές ενός φαινομένου για να βρούμε την πρώτη πηγή και να πούμε μετά όλοι οι άλλοι το δανείστηκαν από αυτό. Γιατί μπορούν τα ίδια πράγματα να γεννήσουν τα ίδια, ίδιες συνθήκες να γεννήσουν τα ίδια φαινόμενο. Αυτό διαμόρφωσε βέβαια η σχολή πρώτη της μονογένεσης, διαμόρφωσε βέβαια και την ιστορικογεωγραφική σχολή, την γνωστή φιλανδική, που λέει ότι προσπαθούμε να δούμε πώς γεννήθηκαν τα φαινόμενα και πώς διαδόθηκαν στον χώρο. Πώς γεννήθηκαν στον χρόνο και πώς διαδόθηκαν στον χρόνο. Καταλαβαίνετε πώς αυτό βολεύει μια λαογραφία εθνικά προσανατολισμένη σε πολλά πράγματα, όπως και άλλες λαογραφίες εθνικές, να πούν και να αντιπαλεύουν μεταξύ τους η μία την άλλη, ότι εδώ γεννήθηκε το τάδε φαινόμενο και από εδώ διαδόθηκε αλλού. Είτε αυτό είναι οι μπαλάντες των Βαλκανίων, οι παραλογές, είτε μπορεί το πολυφωνικό τραγούδι που μαλώνουν οι Έλληνες, μαλώνανε παλιά και τώρα κάποιοι. Οι Έλληνες με τους Αλβανούς, αν γεννήθηκε στην Αλβανία και από εκεί πήγε και που πήγε, ή αν γεννήθηκε στην Ελλάδα και από εκεί πήγε και που πήγε κλπ. Είναι μια ιστορία που εμπλέκει την εθνική ιδεολογία και που βέβαια καταλαβαίνετε ότι
δεν κάνει τόσο καλό στην επιστήμη. Δεν κάνει τόσο καλό στην επιστήμη. Και νομίζω ότι η λαογραφία μπορεί να πρόσφερε στην εθνική υπόθεση, αλλά έχασε σε επίπεδο επιστημονικότητας. Το να κάνεις κριτική σήμερα σε αυτό είναι εύκολο. Το ξαναλέω. Είναι όμως ερμηνεύσιμο. Γιατί ο πολίτης, για παράδειγμα, τόσο σημαντικός διανοούμενος, ενέδωσε, ποια λέξη είναι, το πατριωτικό χρέος. Επέλεξε το πατριωτικό χρέος. Όπως και ο Κυριακίδης, για τον οποίο θα μιλήσουμε. Ο Κυριακίδης είναι ακόμα πιο έντονη περίπτωση, ας πούμε, καλού επιστήμονα με πολύ αντιφατικό έργο. Τα επιστημονικά του έργα είναι πολύ συγκροτημένα, άμα δείτε άλλα κείμενα, είναι μαύρα από άποψη πολιτικής. Ο Κυριακίδης γεννήθηκε στην Κομωτινή, την εποχή που ακόμα η Κομωτινή ήταν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, και καταλαβαίνετε πώς ένας άνθρωπος που ζει, ας πούμε, τον αλυτρωτισμό, μπορεί εύκολα να αφήσει, ας πούμε, το επιστημονικό, την ακέραιη επιστημονικότητα και να στραφεί, ας πούμε, στη μεγάλη ιδέα, στη μελέτη, ας πούμε, της ενότητας του πολιτισμού, της διαχρονικότητας του ελληνικού πολιτισμού, όπου μπαίνει και η Θράκη, μπαίνει και η Μικρά Ασία και ούτω καθεξής. Είναι πάρα πολύ εύκολη αυτή η διολίσθηση. Γι' αυτό λέγω και σήμερα ότι δεν είμαι υπέρ της ουδέτερης στάσης. Δεν υπάρχει ουδέτερη στάση, αλλά όταν καλείς επιλέγει στάση πρέπει να ξέρει, και πρέπει να ξέρει ότι αυτή η οπτική θα επηρεάσει το έργο του. Να έχει επίγνωση του πράγματος. Να μην διατείνεται ότι είναι αντικειμενικά αυτά που λέει. Τα που λέει απορρέουν από τη θέση του, την οπτική του, τις επιλογές του, έτσι, τα βιώματά του κλπ. Αυτό οδηγεί άλλωστε, αυτό που λέγαμε και πριν, στον αναστοχασμό και στην αυτοαναφορικότητα. Πρέπει να λες ποιος είσαι, από πού ξεκινάς, ποια είναι τα δεδομένα τα δικά σου, και μετά να πας να μελετήσεις τα δεδομένα των άλλων και να δεις αυτή τη συνάντηση του εαυτού με τον άλλον και ούτω καθεξής. Αυτά μας έρχονται βέβαια μετά τη δεκαετία του 80 στην ανθρωπολογία, και σήμερα περνάνε στη λαογραφία. Αυτή είναι η αλήθεια. Πάλι μέσω της κοινωνικής ανθρωπολογίας, στους λαογράφους που έχουν τέτοιο ανθρωπολογικό προσανατολισμό. Διότι υπάρχουν λαογράφοι που δεν θέλουν να ξέρουν ότι υπάρχει ανθρωπολογία. Κακώς για μένα. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα στον Σύμπονα Κυριακίδη, που είναι ο μαθητής και διάδοχος του πολίτη. Διάδοχος βέβαια στην Ακαδημία Αθηνών, στο σημερινό κέντρο ελληνικής λαογραφίας, αλλά όχι καθηγητής στην Αθήνα, έγινε καθηγητής στη Θεσσαλονίκη από την ίδρυση του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης το 1923, κάπου εκεί. Δεν είναι τυχαίο, έτσι. Είναι η εποχή που έρχονται και οι πρόσφυγες, είναι η εποχή που αρχίζει να πτήσεται η Μακεδονία μετά την απελευθέρωσή της το 1913. Δημιουργείται το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης με ένα συγκεκριμένο προσανατολισμό, περισσότερο βενιζελικό, ας πούμε, κλπ. Ο Κυριακίδης γίνεται καθηγητής και αυτός όχι της λαογραφίας, του βίου, των αρχαίων και των βυζαντινών κλπ. Η θέση, η έδρα λαογραφίας γίνεται πολύ αργότερα. Αν δεν απατώμε, επί Πετρόπουλου, του ανθρώπου δηλαδή που διαδέχτηκε τον Κυριακίδη, έγινε έδρα λαογραφίας ακρεφνής. Ούτε λοιπόν ο πολίτης είχε ακρεφνή έδρα λαογραφίας, ούτε ο Κυριακίδης. Κάτι για μυθολογία έλεγε, για βίου των Ελλήνων κλπ, αλλά έκανε λαογραφία. Και βέβαια έχει γράψει βιβλίο ελληνική λαογραφία κλπ. Και είναι από τους ανθρώπους, από τους ακαδημαϊκούς που διαμόρφωσαν την ελληνική λαογραφία. Είναι ο πρώτος λοιπόν ο Κυριακίδης που συστηματικά θέτει το ζήτημα της μεθόδου. Ακούτε τι γράφει. Είναι και ο άνθρωπος που έκανε κριτική στον πολίτη. Και εδώ επιτρέψτε μου σε παρένθεση να πω ότι ο σεβασμός στον δάσκαλό σου δεν είναι να αποδέχεσαι άκρητα τις απόψεις. Είναι με καλή προαίρεση να κάνεις κριτική για να πας πέρα τα πράγματα. Εγώ για παράδειγμα αυτούς θα θεωρούσα καλούς μαθητές μου. Όχι αυτούς που αναπαράγουν αυτά που λέω εγώ. Αυτούς που θα πήγαιναν ένα βήμα παραπέρα αμφισβητώντας αυτά που έχει πει ο δασκαλός τους. Αυτό έκανε ο Κυριακίδης. Δεν ξέρω πού τα πήγε παραπέρα, αλλά στη μέθοδο το πήγε παραπέρα. Πολιτικά είναι ένα άλλο ζήτημα. Έτσι, γιατί ο Κυριακίδης ασχολήθηκε πολύ έντονα με την πολιτική. Υπήρξε πρίτανης
επί Μεταξά. Υπήρξε διευθυντής της Ελληνικής Ραδιοφωνίας επί Μεταξά. Υπήρξε συγγραφέας, αρθρογράφος σε ένα περιοδικό social φασιστικό της εποχής. Είναι πράγματα που δεν τα λέμε, τα αποφεύγουμε, αλλά αυτή είναι η αλήθεια και η κόρη του δεν τα αναφέρει πουθενά αυτά τα πράγματα. Αλλά όλα αυτά, αυτή είναι αντινομία. Δεν μπαίνουν άμεσα, αν εξαιρέσει κανείς το έργο του κριτική στη θεωρία του Μάρξ και του Έγκελς για την καταγωγή της οικογένειας, της ατομικής ιδιοκτησίας και του κράτους, όπου προσπαθεί να αναιρέσει αυτή τη θεωρία του Μάρξ για την οικογένεια και καταλήγει ότι η οικογένεια είναι από το Θεό δοσμένη και επίκαιρο. Δεν μπορεί κανείς να πει κατά ότι συγκροτείται κοινωνικά, ιστορικά, αλλά είναι δοσμένη από το Θεό η Αγία Οικογένεια. Γιατί έτσι καταλήγει. Και λες φοιτητές, να μην απομακρύνεστε από τα ιδανικά της φυλής, πατρίς, θρησκεία, οικογένεια κλπ. Είναι μια ομιλία πανηγυρική στους φοιτητές, όπου προσπαθεί να αναιρέσει τη θεωρία του Μάρξ από το γνωστό βιβλίο Μάρξ και Έγγελς, η καταγωγή της οικογένειας, της ατομικής ιδιοκτησίας και του κράτους. Το έχω εδώ, δεν νομίζω ότι είναι ανάγκη αυτή τώρα να το δούμε. Το λέω έτσι παραθετικά, μάλλον. Γιατί γράφει λοιπόν και πόσο σωστά εκφράζεται στα ακριβώς επιστημονικά του κείμενα. Κάθε επιστήμη, για να είναι αξία του ονόματος αυτής, πρέπει πρώτον να έχει ορισμένων σκοπών και δεύτερον, γιατί κάνουμε αυτό που κάνουμε. Αν ρωτήσει κανείς που μαζεύει παπούτσια και κορδόνια και γιατί το κάνει. Πέρα από το ότι είναι παλιά και έχουν αξία. Που να τα πάει να τα πουλήσει στο Μοστεράκι, δεν ξέρω. Αλλά αυτός που μαζεύει και τα πάει στο μουσείο του χωριού του. Γιατί, αναρωτήθηκε, γιατί το κάνει. Επειδή λέμε το παλιό είναι καλό, είναι παραδοσιακό, μας θυμίζει τους προγόνους, αλλά επί της ουσίας υπήρξε προβληματισμός από τους συλλογίες, γιατί κάνει αυτό το πράγμα, πέρα από το σώζω την παράδοση. Ένας επιστημολογικός προβληματισμός. Λέει πρώτον να έχει ορισμένων σκοπών και δεύτερον ορισμένων τρόπων εργασίας, τον οποίον ονομάζουμε μέθοδο. Να λοιπόν το βήμα παραπέρα. Ο πολίτης είπε η εργασία του λαογράφου είναι να καταγράφει και να περιγράφει και αυτός λέει ότι είναι ο τρόπος εργασίας, ο τρόπος, ο δρόμος εργασίας, αυτό είναι, αποκαλείται μέθοδος. Αυτό είναι η μέθοδος λοιπόν. Ο τρόπος που επιλέγουμε να εργαστούμε. Αλλά αυτός ο τρόπος που επιλέγουμε να εργαστούμε δεν πέφτει τον ουρανό. Προκύπτει μέσα από μια θεωρητική οπτική που σημαίνει τι θέλουμε να κάνουμε. Γιατί κάνω αυτό που κάνω. Για να κάνω μια εργασία πρέπει να έχω αυτό και να κάνω κάποιες υποθέσεις οι οποίες μπορούν να επιβεβαιωθούν ή να διαψευστούν και να είμαστε έτοιμοι και για τη διάψευση. Αλλά για να γίνει όλο αυτό πρέπει να γίνει όλη η άλλη διαδικασία που δεν είναι απλώς η συλλογή. Πας και συλλέγεις υλικό. Και υλικό. Το υλικό δεν υπάρχει εκεί. Το συγκροτείς μέσα από τη διαδικασία της έρευνας και το συγκροτείς με βάση τις υποθέσεις που κάνει και πρέπει να έχεις επίγνωση αυτού του πράγματος. Να μην κάνεις δηλαδή αυτό που έλεγα, τον δογματισμό, την επιβολή αυτού που έχεις στο μυαλό σου στα πράγματα. Αλλά το υλικό συγκροτείται εννοώ ως αντικείμενο έρευνας. Είπα το τραπέζι, η καρέκλα κλπ. Υπάρχουν. Δεν υπαρκτά. Αλλά άλλο είναι η καρέκλα αυτή που βλέπουμε εκεί, και άλλο είναι η καρέκλα σε αντικείμενο μελέτης. Αυτή η καρέκλα την έφερε εδώ ο Λουκάτος, την έκανε ο Γεωργιάδης από τον Γοργοπόταμο, έχει μια βιογραφία. Αν την περιγράψω, ωραία, επέρασε μια ωραία καρέκλα. Αλλά από την ιστορία της δεν αποκτά άλλο νόημα. Πώς είναι εδώ αυτή η καρέκλα. Δίνουμε νόημα στα πράγματα. Αυτό είναι η ερμηνεία. Να δίνουμε νόημα στα δεδομένα. Και τα δεδομένα δεν είναι πεταλούδες που τους μαζεύουν. Ακόμα και οι βιολόγοι που μαζεύουν πεταλούδες, πώς να το πω, βάζουν όρια. Ποια πεταλούδα, σε ποια περιοχή, ποια περίοδο. Έτσι, δεν μαζεύω πεταλούδες. Έχουν μια λογική. Θέλω να δω πόσες μέρες ζει η πεταλούδα, ας πούμε. Πού, στον Ατλαντικό ωκεανό, στα Αλάσκα κλπ. Και κάνεις υποθέσεις. Γιατί ζει τόσο εκεί και λιγότερο σε άλλο μέρος. Δεν πας για να μαζεύεις πεταλούδες. Το ίδιο πράγμα είναι και στις δικές μας επιστήμες. Πάνω είναι σωστικό, διασωστικό, συλλεκτικό, αλλά αυτό δεν είναι επιστημονική, δεν είναι επιστημονική εργασία. Δεν είναι επιστημονική έρευνα. Λοιπόν, συνεχίζει. Η ορθή μέθοδος δεν είναι το αυθαίρετον το έχω.
Είμαι χαρισματικός. Το έχω. Εγώ πάω στο καφενείο, πίνω τσίπρο, ας πούμε, και μαζεύω 10 τραγούδια αμέσως, ας πούμε. Ε? Είσαι εσύ, ας πούμε, επιστήμονας, θα σου ταραγώ όσα τραγούδια θέλεις αύριο. Πάω στο καφενείο, κερνάω εκεί πέρα και κάνω την Παπαμίτσιο και μου λέει 10 τραγούδια. Πάω, πάω. Θα κάνω. Ωραία, να τα έχουμε. Δεν λέω δεν είναι ωραία, να τα έχουμε. Η μέθοδος λοιπόν δεν είναι τι το αυθαίρετον λογικών εκ των προτέρων κατασκεύασμα, άσχετον προς το εξεταζόμενον. Αυτά που λέω με άλλα λόγια λέει. Δεν είναι κάτι άσχετο με εξεταζόμενο. Και άσχετο των σκοπών που επιδιώκει η εξέταση. Αυτά δεν έλεγα πριν. Τα έλεγα πριν με άλλα λόγια. Για τώρα λέω, κοιτάξτε πόσο έχει προχωρήσει το 1922. Τα έγραφα αυτά τα πράγματα. Το 1922. Και σκεφτείτε και τις αντινομίες για τις οποίες μιλάμε. Βλέπετε πόσο προσεκτικός, στέρεος και σαφής λόγος επιστημονικός είναι αυτός. Στην περίπτωση της λαογραφίας, το θέμα, ως είπομεν ήδη, είναι ο λαϊκός πολιτισμός. Όθεν και η μέθοδος θα είναι περίπου ομοία προς τη μέθοδο της επιστήμης εν γέννη του πολιτισμού. Πόσο προχωρημένο είναι. Εν γέννη του πολιτισμού. Αυτό που κάνουν οι εθνολόγοι και που τώρα που το λένε πολιτισμικές σπουδές, κάποιοι δηλώνουν πολιτισμολόγοι που κάνουν αυτό το πανεπιστήμιο. Πολιτισμολόγος. Και κάποιος θα λέει culturalist. Culturalism είναι μια θεωρία. Είναι επάγγελμα. Εν πάση περιπτώσει. Αυτό που κάνει λοιπόν η λαογραφία μελετώντας τον λαϊκό πολιτισμό, λέει, είναι ό,τι κάνει η επιστήμη του πολιτισμού. Να, οι πολιτισμικές σπουδές. Εγώ δεν θα πω πολιτισμολογία. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Λαμβανομένης υπόψη της ιδιαίτερας φύσεως του λαϊκού πολιτισμού βεβαίως, το οποίο το έχει πει αυτό, παραπέμποντας στο Αριστοτέλη, έχουμε πει νομίζω με θεωρητικά μαθήματα και τα χαρακτηριστικά του λαϊκού πολιτισμού, το κατά παράδοση, το συλλογικό και το αυθόρμητο, το οποίο το παίρνει ο Δαμιανάκος μετά και τα προχωράει παραπέρα ως κοινωνιολόγος ο Δαμιανάκος. Αλλά κουμπάει στον Κυριακίδη, δεν τον πετάει. Ξεκινάει με τον Κυριακίδη και τα πάει πιο πέρα και σωστά κάνει. Τι είναι το αυθόρμητο. Η μαγική σκέψη, δηλαδή, ξεμπερδεύουμε με το αυθόρμητο. Δηλαδή, είναι όλα αυθόρμητα αυτά που κάνει ο λαός. Ποιος λαός. Το κατά παράδοση το καταλαβαίνω, έτσι. Το συλλογικό το καταλαβαίνουμε. Είναι η κοινότητα, συλλογικές διαδικασίες κλπ. Το αυθόρμητο είναι ή δεν είναι προβληματικό. Το αφήνω ανοιχτό. Τουλάχιστον σήμερα δεν ξέρω πόσο μπορούμε να μιλάμε για αυθόρμητη παραγωγή πολιτισμού, λαϊκού πολιτισμού στην ελληνική κοινωνία. Έτσι. Αν μιλάμε καθόλου για παραγωγή λαϊκού πολιτισμού, γιατί οι καταναλωτές είναι πια έτσι, οι άνθρωποι, αυτό που λέμε λαός. Περισσότερο καταναλωτές είναι μαζικής κουλτούρας που έρχεται από αλλού, παρά παραγωγή πολιτισμού όπως ήταν στο παρελθόν. Που υπήρχε ο πυρήνας, η κοιτίδα, η κυψέλη. Δηλαδή η κοινότητα. Είχε αυτοδιοίκηση, είχε σχετική αυτονομία, είχε όλα αυτά που λέμε τη συλλογικότητα, την αλληλεγγύη κλπ. Και τα ήθη και τα έθιμα όλα αυτά, και όχι μόνο αντανακλούσαν, αλλά παρήγαγαν αυτό το σύστημα. Το κοινοτικό σύστημα το οποίο έχουμε περιγράψει πολλοί από εμάς που ασχολούμαστε με την έννοια και την πραγματικότητα της κοινότητας. Λοιπόν, λαμβανομένης υπόψη της ιδιαίτερας φύσεως του λαϊκού πολιτισμού, προηγμένων κατά τα άλλα λαών, εχών των ιστορίων πολλάκης ολοκλήρων χιλιετηρίδων. Βλέπετε εδώ υπάρχει αυτή η ιδέα του εξελικτισμού περί προηγμένων και μη λαών. Δεν το λέει όμως πολιτισμένων. Έχει ξεφύγει. Πολιτισμένων και απολύτιστων. Θα δούμε μετά πως ο Κυριακίδης ήξερε τη λειτουργική μέθοδο. Απλώς και τη δίδασκε, λέει η κόρη του. Απλώς δεν το έλεγε ποτέ έτσι. Θα το δω παρακάτω στο κείμενο.
την τουρκική θεωρία και την εθνογραφική μέθοδο, την ήξερε. Αλλά πάλι το πατριωτικό χρέος τον πήγαινε ολόκληρων χιλιετηρίδων. Προηγμένος λαός ο ελληνικός, αλλά όχι απλά προηγμένος, έχει πίσω του χιλιετηρίδες πολιτισμού, ανικιανότερος κλπ. Κλπ. Όλο αυτό το αφήγημα, το οποίο το βγάζει εντελώς από την επιστημονικότητα που έχει πριν. Αυτό είναι νομίζω εγώ το τραύμα, πως θα το πω, το κενό της λαογραφίας των λαογράφων. Δεν είναι αυτό επίκριση. Δεν είναι επίκριση. Είναι παρατήρηση. Διότι σας είπα, πρέπει να πάει κανείς σε εκείνη την εποχή που διαμορφώνονται τα έθνη κάτω στα Βαλκάνια, που υπάρχουν ακόμα σεισμοί, ας πούμε, απόϊχοι πολέμων για τα σύνορα και τις ταυτότητες, και οι λαογράφοι καλούνται να είναι οργανική διανομή του έθνους κράτους. Καλούνται να είναι. Καλούνται να είναι. Από τη συνείδησή τους. Είναι όμως οργανική διανοούμενη του έθνους κράτους. Έτσι μπορούμε να καταλάβουμε μόνο γιατί υπάρχουν αυτές οι αντινομίες. Και στα μυαλά τους και στα γραπτά τους. Τόσο μεγάλη διανοούμενη και βλέπετε πως όλα αυτά που λέει τα ακυρώνει με τις χιλιετηρίδες προηγμένων λαών κλπ. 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 Έχω κουράσει. Πόση ώρα μιλάω. Όχι, Α, αλήθεια. Λοιπόν, θα ολοκληρώσω με τον Κυριακίδη για να δούμε τι λέει ακριβώς, πώς προσδιορίζει τα στάδια της λαογραφικής μεθόδου. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να τα ακούσετε. Γιατί λίγο πολύ, σε γενικές γραμμές ισχύει το τι κάνουμε και σήμερα. Απλώς έχουμε αλλάξει τους όρους και τον τρόπο. Δεν μιλάει κανείς σήμερα για περισυλλογή ύλης, ας πούμε. Κανείς δεν λέει πάω να περισυλλέξω ύλη. Και άμα ακούσετε κάποιον να λέει να συλλέξω υλικό, πρέπει να προβληματιστείτε. Τι υλικό να συλλέξεις. Να κάνω επιτόπια έρευνα, ναι. Εκεί θα συλλέξεις και υλικό. Αλλά δεν είναι μια συλλεκτική διαδικασία. Αλλά ακούστε τι λέει ο ίδιος ο Κυριακίδης. Το πρώτο στάδιο, λέει, της λαογραφικής μεθόδου είναι η περισυλλογή της ύλης. Για την περισυλλογή του υλικού θεωρεί ο ίδιος ο Κυριακίδης ότι ο λαογράφος πρέπει να στραφεί στην κύρια πηγή που είναι ο ίδιος ο λαός και να συλλέξει το υλικό που απευθείας, το υλικό το απευθείας από αυτόν τον λαό. Τι λέει δηλαδή? Μην κάνετε αυτό που κάνετε και κάνουμε. Στέλνετε γράμματα με το ταχυδρομείο και με γραμματόσημο μέσα για να σας απαντήσει ο πρόεδρος του χωριού πώς γίνεται ο γάμος, πώς γίνονται αραβώνες, πώς γίνονται κηδείες. Τα παίρνεις απευθείας από το λαό την ύλη, το υλικό. Δεν το κάναν αυτό οι πρώτοι λαογράφοι. Το είπε το 1922 ο Κυριακίδης. Να συλλέξει το υλικό του απευθείας από το λαό. Λοιπόν, ακούσε τι λέει παραπέμποντας παρακάτω, παραπέμποντας τον ίδιο τον πολίτη. Ακούσε τι λέει. Πόσο λειτουργικό είναι αυτό που λέει. Δεν έχει καμία σχέση με το αφήγημα της συνέχειας. Ακούσε τι λέει. Και που ισχύει και για τον πολίτη. Παραπέμποντας, όσο έγραψε ο πολίτης, προσθέτει μια σημαντική παρατήρηση σχετικά με όλα αυτά, δηλαδή και με μελέτη, που λέει ότι όλα αυτά που μελετάει η λαογραφία δεν τα μελετάει σαν νεκρά και άψυχα πράγματα, αλλά ως ζωντανά στοιχεία της λαϊκής ζωής στην οποία έχουν ορισμένη θέση η λειτουργία. Αυτό είναι η θέση. Δεν είναι νεκρά πράγματα, μούμιες του παρελθόντος, επιβιώματα του παρελθόντος, αλλά είναι ζωντανά στοιχεία της λαϊκής ζωής στην οποία έχουν ορισμένη θέση και προς την οποία είναι προσυρμοσμένα και εκ της οποίας καθορίζεται και η μορφή των. Πολύ προχωρημένο πράγμα. Η λειτουργία καθορίζει τη μορφή. Πού είναι εδώ η θεωρία της συνέχειας? Η καταγωγή καθορίζει. Δεν υπάρχει. Να αντινομίες. Και βλέπετε πως ίσως ξεχνάνε το χρέος. Καθορίζεται και η μορφή των. Δεν είναι αρκετό να περισυλλέγεται απλώς και ξηρός τούτο ή εκείνο. Αυτό που σας λέω και εγώ δηλαδή. Αλλά είναι ανάγκη να παρατηρείται και να σημειώνεται και ποια θέση έχει το περισυλλεγόμενο στη ζωή του λαού, πού και πότε και υποτείνων χρησιμοποιείται. Λειτουργική μέθοδος είναι αυτό. Η θέση που έχει είναι η λειτουργία.
ρόλος που έχει ένα πράγμα στη ζωή και από ποιον, πότε και πώς. Όταν ας πούμε βελτιώνεται η μέθοδος καταγραφής των δημιουργικών τραγουδιών τη δεκαετία του 80, ο κ. Τσακαλάς έχει αυτό το άρθρο το οποίο θα σας παρουσιάσω κάποια στιγμή, συνοπτικές οδηγίες για τη συλλογή και μελέτη του δημοτικού τραγουδιού στο φυσικό του περιβάλλον. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Είναι η πρώτη φορά που ένας λαογράφος, και δεν είναι τυχαίο, είναι δημοσιευμένο στα φιλολογικά, αλλά και ένα αντίστοιχο άρθρο είναι δημοσιευμένο στα ανθρωπολογικά που έβγαζε ο Γιώργος Χρουμουζιάδης, ο αείμνηστος καθηγητής της αρχαιολογίας, της προϊστορικής αρχαιολογίας στο Βόλο τη δεκαετία του 80. Πού, πότε, από ποιον, γιατί κλπ. Ωραία, καταγράψαμε το τραγούδι. Και βέβαια το γράφαμε ως κείμενο, Λαούρα, δεν είναι κείμενο. Σήμερα μιλάμε για το τραγούδισμα, θα τα πούμε αυτά. Σαν μια τελετουργία συνολική, όπου μπορεί να υπάρχει και ο χορός μαζί με το τραγουδισμά. Μιλάμε δηλαδή για μια, όπως λένε τώρα, για μια επιτέλεση. Το performance που έχει το λόγο, έχει τη μελωδία και έχει και την κίνηση. Δηλαδή το χορό. Αλλά όταν θέτεις αυτά τα ερωτήματα, βλέπεις την παράδοση ως ζώσα παράδοση, όλο και ως επιβίωμα του παρελθόντος, και θέτεις τα ζητήματα πού, πώς, πότε και γιατί, εκεί θα προκύψει και το θέμα αυτό το τραγούδι, πού το λένε, πότε το λένε, γιατί το λένε, πώς το λένε, το πώς λοιπόν μας πάει στο τραγούδισμα. Το λένε χορεύοντας, το λένε καθιστή, το λένε μυρολογώντας. Είναι όλα εδώ. Είναι η ίδια λειτουργική μέθοδος. Ή αν θέλετε και σύγχρονη. Η σύγχρονη μέθοδος της ανθρωποψυχολογίας. Λοιπόν, δεύτερο στάδιο. Αυτή τη μέθοδο, προσέξτε τώρα, ο Κυριακίδης τη λέει βιολογική. Και δεν εννοεί τη βιολογία. Εννοεί βιολογική, ότι εντάσσει όλα τα πράγματα στο πλαίσιο του βίου. Του ζωντανού βίου του λαού. Σκεφτείτε και τη σχέση της βιολογίας με τον λειτουργισμό, με τον εξελιγισμό αρχικά, τη βιολογία του Ντάρβιν και μετά τη σχέση του λειτουργισμού με τη φυσιολογία. Τα είχαμε πει αυτά στη θεωρία. Βλέπετε λοιπόν πώς δένουν και με τη μέθοδο. Τίποτα δεν είναι ξεκομμένο. Το δεύτερο στάδιο είναι η κατάταξη του υλικού, λέει ο Κυριακίδης. Κατά θέματα και τις υποδιαιρέσεις τους, ώστε να συγκροτηθεί η εξωτερική, συνολική ή μερική μορφή του λαϊκού πολιτισμού. Σε αυτό, σε κάποιο άλλο σημείο, ο Κυριακίδης λέει ότι χωρίζουμε το αντικείμενο συμβατικά για λόγους μεθοδολογικούς. Το αντικείμενο είναι ενιαίο και έμορφο, λέει. Δεν χωρίζουμε τα έθιμα, ξέρω εγώ, από τα ήθη, χωρίζουμε τα ήθη και τα έθιμα από τις παραγωγικές διαδικασίες, αλλά στην πραγματικότητα αυτά είναι δεμένα. Πώς θα καταλάβεις ένα έθιμο, ας πούμε, γεωργικό, που το κάνουν στη σπορά, ανεξαρτάται από τον γεωργικό βίο, από τις παραγωγικές διαδικασίες και σχέσεις. Και πάει λέγοντας. Πώς θα καταλάβεις, ας πούμε, τα αποκριάτικα δρόμενα, εάν δεν τα συνδέσεις με το γεωργικό βίο. Ή πώς θα καταλάβεις τα τραγούδια του γάμου, αν δεν τα συνδέσεις με τη εθιμική διαδικασία, αλλά και με τον κύκλο του χρόνου κλπ. Κλπ. Είναι λοιπόν ένα συνολικό και έμορφο, λέει ο Κυριακίδης, σύνολο, που αυτό παραπέμπει στη λειτουργική ολιστική προσέγγιση. Δεν παραπέμπει. Εκεί παραπέμπει. Λέει λοιπόν η κόρη του κάποια στιγμή ότι ο πατέρας μου ήξερε τη λειτουργική μέθοδο και τη δίδασκε. Απλώς δεν την ανέφερε ποτέ. Γιατί δεν την ανέφερε ποτέ? Γιατί έδαινε προτεραιότητα στην θεωρία της συνέχειας. Όταν πήγαινε, όπως και ο Μέγας, ο οποίος και αυτός ήταν εθνικός λαογράφος, όταν πήγε στη Θράκη να μελετήσει ή σε όλη την Ελλάδα που μελέτησε την κατοικία, εκεί έκανε δομολειτουργική προσέγγιση στα σπίτια. Γιατί πήγε σε ένα σπίτι και είδε τα βόδια από κάτω, στο κατώι, είδε το μετάξι από πάνω και έπρεπε να μιλήσει για την παραγωγή, για την οικονομία κλπ. Δεν μπορούσε να μιλήσει για τη συνέχεια, πώς το θρακιώτικο σύγχρονο σπίτι κατάγεται από το αρχαίο ελληνικό σπίτι. Δεν το είχε αυτό το πράγμα. Ανθρώπους να κοιμούνται όλοι μαζί σε μια κρεβάτα και ούτω καθεξής. Το χαλέ να είναι έξω από το σπίτι και να έχουν, ξέρω εγώ,
το λένε σε διάφορα χωριά, στο σκατόρεμα, όπου φεύγουν τα απορρίμματα κλπ. Είναι όλο αυτό μια λειτουργική προσέγγιση. Και η ίδια η πράξη και η ίδια η πραγματικότητα τον οδηγεί να δουλέψει ως εθνογράφος. Άμα δείτε τις δουλειές του Μέγα για το σπίτι, για την κατοικία, και στη Θράκη και στη Θεσσαλία και στα νησιά κλπ, θα απορρίσετε πώς αυτός ο άνθρωπος που έγραψε μια θεωρία ρομαντικής λαογραφίας έχει βγάλει αυτό το έργο, κατά παραγγελία κιόλας. Ήταν την εποχή μετά τον Εμφύλιο, το γραφείο Δοξιάτε ανέλαβε την ανασυγκρότηση της χώρας, που σημαίνει και την ανοικοδόμηση, και έγινε η πολύ ορθή πολιτικά επιλογή να γίνει η ανοικοδόμηση της χώρας με βάση τα παραδοσιακά δεδομένα. Έκανε όλη αυτή τη μελέτη ο Μέγας, η οποία δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ, ούτε η μελέτη του Δοξιάδη. Γιατί κυριάρχησε η ιδεολογία της ανταπαροχής. Και έχουμε τις πόλεις που έχουμε σήμερα, που είναι ή στο Αγρίνιο είσαι, ή στην Καβάλα σε ένα σημείο, ή στα Γιάννενα σε ένα σημείο, αλλά εξαιρέσει τα ιστορικά κέντρα, είναι όλες ίδιες. Αν βρεθείς ξαφνικά σε μια συνοικία νεοελληνικής πόλης, αναρωτιέσαι πού είσαι. Είναι όλες ίδιες. Δεν διατηρήθηκε λοιπόν αυτό το χρώμα, παρότι ο Μέγας έκανε αυτή τη σπουδαία δουλειά, η οποία επανεκδίδεται τώρα από τα ΤΕΕ κατά τόπους. Πριν μερικά χρόνια στη Λάρισα εκδόθηκε η δουλειά του για τη Θεσσαλία, σε νέο τεύχος, από ΤΕΕ, από το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος. Βλέπετε πώς ένας άνθρωπος, ρομαντικός λαογράφος, στη θεωρία τα είπα τι είναι ας πούμε, όταν πάει στην πράξη δεν κάνει απλώς εθνογραφική έρευνα, γίνεται δομολειτουργιστής. Γιατί το οδηγεί το αντικείμενο. Μπορεί να πήγαινε με άλλες ιδέες στο μυαλό του ενδεχομένως, αλλά το ζητούμενο του Δοξιάδη δεν ήταν να του πει αν το σπίτι στη Θράκη ή στη Θεσσαλία είναι συνέχεια του αρχαίου Θεσσαλικού σπιτιού. Πρέπει να του πει ποιο είναι το σπίτι σήμερα. Έκανε κατόψεις, έκανε απόψεις, έκανε σχέδια, υπάρχουν όλα αυτά. Για το σήμερα. Αυτό που λέμε συγχρονική προσέγγιση. Ή αν θέλετε κοινωνική λαογραφία σήμερα. Και η μέθοδος είναι ακριβώς αυτή που περιγράφει το Λουκάτος ως ανθρωπιστική μέθοδο που χρησιμοποιεί την οικονομία, χρησιμοποιεί τη δημογραφία, χρησιμοποιεί τη στατιστική, χρησιμοποιεί τη φωτογραφία, την κάμερα όταν έρχεται, το μέτρημα, το σχέδιο και ούτω καθεξής. Βλέπετε πώς πάει περίπατο η θεωρία της συνέχειας. Και το λέει ο Μερακλής πάρα πολύ συχνά αυτό. Δεν είναι η λαογραφία μόνο η λαογραφία της συνέχειας. Υπάρχει και η λαογραφία της ζώσης παράδοσης και μεγάλοι λαογράφοι που θεωρούνται ας πούμε ρομαντικοί κλπ. Όταν καλούνται να κάνουν επιτόπια έρευνα γίνονται εθνογράφοι. Γίνονται και καλοί εθνογράφοι. Λοιπόν, πρώτο περισυλλογή του υλικού, δεύτερο κατάταξη, είναι αυτό που λέμε η λιματογραφική μέθοδος, έχουν διαμορφώσει οι λαογράφοι τη θεματολογία και κάτω από κάθε λίμα βάζουν το υλικό. Συνέλεξε κάποιο, ξέρω εγώ, ένα έτυπο του γάμου, πάει κάτω από το λίμα γάμος και ούτω καθεξής, εξού και η λιματογραφική μέθοδος. Λέει ο Κυριακίδης, μετά την κατάταξη ακολουθεί η εξέταση. Η εξέταση, λέει, πρέπει να είναι ειδητή, ιστορική και συγκριτική. Δεν ξεχνάει το συγκριτική, που το άφησε ο πολίτης, σας είπα για ποιους λόγους, και να συμπληρώνεται από μια τρίτη, την ψυχολογική. Θα λέγαμε σήμερα, έτσι, γιατί αυτό πάει στην ψυχολογία, ψυχολογίζει, θα λέγαμε σήμερα την κοινωνική. Έτσι δεν είναι. Ιστορική, συγκριτική, οι κάθετες, οι οριζόντια και η κοινωνική. Δηλαδή το κοινωνικό πλαίσιο και αν θέλετε το κοινωνικό νόημα, το κοινωνικό περιεχόμενο, κάθε υποεξέταση αντικειμένου. Και ο Κυριακίδης, όπως ο πολίτης, το λέει και η Κυριακή του Νέστορος, η κόρη του, με τον καιρό εγκαταλείπει τη συγκριτική μέθοδο και αυτός αφιερώνεται στην ιστορική και είναι ο πιο γνωστός λαογράφος ιστορικά προσανατολισμένος. Είναι αυτός που, αν θέλετε, διατυπώνει θεωρία του ρωμαιοελληνικού πολιτισμού, προσπαθεί να βρει τις καταβολές του νέου ελληνικού πολιτισμού πίσω στον χρόνο όσο γίνεται. Άρα δουλεύει με τη μέθοδο της ιστορίας και εγκαταλείπει εντελώς
τη συγκριτική μέθοδο, πάλι προκρίνοντας τη διαχρονία, τη διαχρονική προσέγγιση, για χάρη της υπόθεσης του έθνους, το σημειώνει αυτό εμφαντικά η κόρη του Κυριακή του Νέστορος στο βιβλίο της «Η θεωρία της ελληνικής λαογραφίας» στη σελίδα 121. Ελπίζω να μην κούρασα πολύ. Να σταματήσω, Αναστασία, εδώ. Να σταματήσω εδώ για να κάνουμε μια συζήτηση. Θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο να δούμε πώς εξελίσσεται αυτή η ιστορία και να φτάσουμε στο σήμερα και να δούμε πάλι τη συνάντηση στη μεθοδολογία πια της λαογραφίας με την εθνογραφία, δηλαδή με την εθνογραφική έθνομα για να περάσουμε, μέθοδο για να περάσουμε μετά σε παραδείγματα εφαρμογών, να δούμε πώς κάνουμε μια έρευνα, πώς κάνουμε μια εργασία και να δούμε πώς θα συνεχίσουμε, γιατί κάπως βλέπετε ότι εγώ έχω ένα πλάνο στο μυαλό μου, αλλά προχωράω με βάση τις ανάγκες του σεμιναρίου, τις δικές σας απορίες, τα δικά σας ερωτήματα, δηλαδή θέλω να είναι δυναμικό, δυναμική η επικοινωνία και το σεμιναριό μας γενικά. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε, με υπομείνατε και περιμένω ερωτήσεις, σχόλια, παρατηρήσεις. Να δώσουμε μια μικρή ανατροφοδότηση από τα μηνύματα που πήραμε στη συνομιλία, ότι δεν έχετε κουράσει και οι συμμετέχοντες αυτή τη στιγμή εκφράζουν και τη χαρά τους για την επανέναρξη του νέου κύκλου των σεμιναρίων. Να πούμε ότι όποιος θέλει μπορεί να ζητήσει το λόγο σηκώνοντας το ηλεκτρονικό χεράκι, να υποβάλει την ερώτησή του ή διαφορετικά να μπορούμε να διαβάσουμε τις ερωτήσεις που υπάρχουν ήδη στο chat. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι που δεν είναι γραμμένο? Όχι. Ωραία. Η κυρία Σδράλη, λοιπόν, να σας ξεκινήσω με τις ερωτήσεις του chat. Ρωτάει αν υπάρχει επιστήμη αποκλειστικά ως προς το θεωρητικό της κομμάτι, χωρίς να προχωρά στη μεθοδολογία πρακτική της ή το αντίστροφο. Όχι, δεν υπάρχει επιστήμη. Υπάρχουν επιστήμες που έχουν θεωρητικές σχολές, αλλά όλες αυτές οι θεωρητικές σχολές έχουν και ένα μέθοδο που δουλεύουν. Για να είναι μια επιστήμη ολοκληρωμένη και άξια του ονόματός της πλέον Κυριακήδης, πρέπει να έχει μέθοδο. Και η μέθοδος αντιστοιχεί σε μια θεωρία, σε μια τρόπο σκέψης, δηλαδή, να το πω απλά. Μάλιστα, υπάρχει και ενδιαφέρον για να έχουμε, αν μπορούμε να δώσουμε τίτλους των βιβλίων τα οποία αναφέρατε για σχολιά σας, θα μπορούσαμε να κάνουμε μια ανάρτηση ενδεχομένως αργότερα στο θέλω να δείξω, την δεν ομάδα. επιτρέπω να δείξω, ας πούμε, το βιβλίο του Γεωργίου Μέγα, που είναι το πρώτο που δίνει ερωτηματολόγια με το οποίο δούλεψε η λαογράφη. Δεν έχω φτάσει ακόμα εκεί, αλλά μπορείτε να το δείτε, θα το βρείτε στο κέντρο της ελληνικής λαογραφίας, κέντρο ερεύνης της ελληνικής λαογραφίας, νομίζω το έχουν σκαναρισμένο. Γεώργιος Μέγας, Ακαδημία Αθηνών Ζητήματα Ελληνικής Λαογραφίας, είναι ουσιαστικά ένα ερωτηματολόγιο που στέλνανε στους δασκάλους, στους προέδρους και γενικά σε όποιους θεωρούσαν ικανούς να απαντήσουν σε συγκεκριμένα ερωτήματα, ή μπορεί να το δίνανε σε έναν δάσκαλο που να πήγαινε σε ένα χωριό ή σε μια πόλη, σε μια κομμόπολη για να κάνει έρευνα. Ακολουθούσε αυτό το ερωτηματολόγιο και με βάση αυτό μετά γινόταν η αρχαιοθέτηση με βάση τη λιμετογραφική μέθοδο στα αρχεία της Ακαδημίας Αθηνών. Συνέχεια αυτού του βιβλίου είναι το βιβλίο του Ήμελου, που είναι ακαδημαϊκό υπεύθυνο στην Ακαδημία Αθηνών για τη Λαογραφία, και τη Πολυμέρου Καμιλάκη, που είναι η πρώην διευθύνουσα του Κέντρου Ερεύνη Ελληνική Λαογραφία, Παραδοσιακό Υλικό Βίο του Ελληνικού Λαού, Ερωτοματολόγιο. Αναφέρεται μόνο στο ελληνικό βίο και πολιτισμό. Θα αναφερθώ σε αυτό το βιβλίο. Είναι το νεότερο που έχουμε, 1983, που συνεχίζει την παράδοση του ερωτηματολογίου, βελτιώνοντά το, αλλά θέτει πολλά προβλήματα, θέτει, δημιουργεί πολλά προβλήματα σε ό,τι αφορά αυτό που λέμε ζωντανή, ας πούμε, καταγραφή και όχι διαμεσολαβημένη. Δηλαδή, και αυτοί θεωρούν ο καλύτερος τρόπος είναι να στέλνουμε με γράμμα, με επιστολή τα ερωτήματά μας σε κάποιους ανθρώπους ή πρόεδρους ή δασκάλους στα χωριά και να μας επιστρέφουν συμπληρωμένα τα ερωτηματολόγια. Κάτι που το κάνουν σήμερα, ξέρετε, κοινωνιολόγοι, ψυχολόγοι, δουλεύουν με ερωτηματολόγια. Εμείς δεν δουλεύουμε πια. Δουλεύουμε συμπληρωματικά, δομημένοι πώς να το πω, με αυτό που το λέμε οδηγό συνέντευξης, που είναι μια ημιδομημένη συνέντευξη,
την οποία την έχουμε στο μυαλό μας. Αν δείτε το βιβλίο μου, για παράδειγμα, Μαρτυρίες Αλβανών Μεταναστών, και στο τέλος έχω τον οδηγό στην ένδειξη. Όταν τον έδινα και στους φοιτητές που εργάζονταν ως ερευνητές σε ένα μεγάλο πρόγραμμα, και δεν τους έλεγα θα βγάζετε το τρολό και θα ρωτάτε. Θα το μάθετε και θα ρωτάτε, αλλά δεν κατευθύνετε τον άλλον. Θα είναι δυναμική η συνέντευξη. Θα τα πούμε αυτά, η τεχνική τη συνέντευξη. Δεν κατευθύνετε τον άλλον εκεί που θέλετε πάντα εσείς. Και αν πάει ο άλλος, τον αφήστε να πάει εκεί που θέλει. Επανέρχεστε όταν τελειώσει. Δεν τον κόβετε. Εγώ θέλω αυτό να μου πει. Αυτά είναι ζητήματα τεχνική που θα τα πούμε. Γιατί η συνέντευξη είναι τεχνική, επαναλαμβάνω, κομμάτι τη μεθόδου. Δεν είναι από μόνη τη μέθοδο η συνέντευξη. Τα ρετοπολόγια λοιπόν ξέρω ότι χρησιμοποιούν, στέλνω και εμένα συνέχεια. Από τα τμήματα παιδαγωγική, από τα τμήματα ψυχολογία, κάνουν έρευνα, ξέρω εγώ, για τι απόψει των καθηγητών για τα φύλλα, ας πούμε. Έπρεπε εγώ να συμπληρώσω, δεν το έκανα. Λες ναι ή όχι, ναι ή όχι. Στην ανθρωπολογία, στην ανθρωπολογία, δεν το κάνουμε πια αυτό το πράγμα. Και θα σα πω ένα παράδειγμα πόσο διαφορετικά αποτελέσματα βγάλαμε σε μια έρευνα που χρησιμοποιήσαμε και τα δύο. Είχαμε αγροτοκοινωνιολόγους που χρησιμοποιήσαμε το ρετοπολόγιο και εγώ είμαι υπεύθυνο ανθρωπολόγο με την ομάδα από εδώ για την ποιοτική έρευνα και ανακαλύψαμε ότι όλα τα ευρήματα των ρετοπολογιών ανατράπηκαν από τη δική μα έρευνα. Γιατί οι άλλοι θέλουν να τελειώσουν. Λέγανε ναι, αυτό που περιμένουν. Μισή του Αλβανού, όχι. Δεν θα λέγανε ναι. Στη δική μα μελέτη όλοι λέγανε θα του φάμε ολόκληρου κλπ. Τα έχω γράψει αυτά, αλλά θα μιλήσουμε. Είναι πάρα πολύ διακινδυνευμένο να περιμένει από τον άλλον να σου απαντήσει απρόσωπα σε ένα ερωτηματολόγιο, κυρίω για ποιοτικά πράγματα, αλλά και για ποσοτικά. Και ποσοτικά. Το ναι, όχι. Ναι, όχι, δεν πιστεύω αυτά που κάνουν και οι δημοσιογράφοι δηλαδή. Καθόλου, λίγο, αυτές οι κλίμακες που βάζουν κλπ. Δεν χρησιμοποιούν ούτε στην κοινωνική ανθρωπολογία, ούτε στη λαογραφία. Είναι ξεπερασμένα. Και όπως σας είπα, και η ποσοτική μέθοδος, αν χρησιμοποιηθεί, θα χρησιμοποιηθεί για στατιστικές, οι οποίες είναι συμπληρωματικές και πολλές φορές, πώς να το πω, για να συγκρίνουμε. Ας πούμε, όταν μελετάμε δημογραφικά μια περιοχή ή ένα χωριό, πάμε στη στατιστική υπηρεσία. Λέει στη στατιστική υπηρεσία 180 κάτοικοι. Πάω εγώ και βρίσκω τρεις. Σε μια έρευνα που κάναμε στην Πίνδο, πριν πολλά χρόνια, υπάρχει στο βιβλίο με ορεινές πυρότητες της Πίνδου, ο πληθυσμός ο πραγματικός των χωριών είναι το 1 δέκατον από αυτό που δίνει, γιατί ξέρετε, βάζουν λεωφορεία οι σύλλογοι και πάνε και καταγράφονται, απογράφονται οι άνθρωποι στα χωριά τους. Και αν πάει κανείς να κάνει μια έρευνα με βάση αυτό, είναι όλα από την αρχή τους λαθεμένα από τη βάση. Αν πιστεύει δηλαδή ότι το Πλικάτι έχει τώρα 180 κατοίκους, 15 είναι. 180 ήταν τη μέρα της απογραφής. Και στον Αμάραντο τη μέρα της απογραφής έφεραν την Αλβανία και απέγραψαν. 15 άτομα. Τα έχω γράψει και αυτά. Από την Αλβανία, το διπλανό χωριό, το αλβανικό. Και πάει ο άλλος, αυτός που κάνει μια ποσοτική έρευνα και λέει με βάση τα στατιστικά δεδομένα. Μα είναι λαθεμένα. Είναι λάθος. Είναι λάθος. Μάλιστα, κυρία Σιδέρη, έχει μία ερώτηση. Έχει σηκώσει το χέρι της. Κυρία Σιδέρη, μπορείτε να ανοίξετε το μικρόφωνο σας τώρα. Ναι, καλησπέρα. Ευχαριστούμε την κυρία Σιδέρη. Που είναι στην κοριτσά είσαι. Κοριτσά, την κοριτσά σας παρακολουθώ. Την αγαπημένη κοριτσά, να δώσεις χαιρετισμούς. Θα δώσω. Χαίρομαι πάρα πολύ καταρχήν που συμμετέχω. Και αυτό που ήθελα να λαμβάνω σαν αφορμή... Δεν σε ξέρω, Αθηνά. Άνοιξε την κάμερα. Την κάμερα, αχ, είναι λίγο σκοτάδι. Να θα την ανοίξω. Να σας γνωρίσουμε και φατσικός. Ναι. Ωραία. Δεν βγάζω στο γυαλί. Λοιπόν. Μια χαρά είσαι με τα γυαλιά. Σου πάνε. Ναι, τι να κάνουμε, ηλικία και είναι. Σιάκο, ηλικία, δεν βλέπουμε. Μια χαρά κοριτσάκι είσαι, δεν καταλαβαίνω. Ναι, κοριτσάκι. Λοιπόν, με αφορμή αυτό που είπατε για τη συλλογή των δημοτικών τραγουδιών και ότι τέλος πάντων υπάρχει επιτέλεση, υπάρχει χορός κτλ. Εγώ ένα βασικό ερώτημα που ήθελα να θέσω. Εγώ προσωπικά έχω μια απάντηση να δώσω, αλλά δεν θέλω να τοποθετηθώ. Βλέποντας τις προσεγγίσεις στον χώρο διδασκάλων μέσα σε εισαγωγικά, γιατί τι είναι και αυτό πάλι τούτο, ας πούμε. Τελικά εμείς χορεύουμε τα τραγούδια μας ή τραγουδάμε τους χορούς μας. Και τα δύο. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ήθελα την άποψή σας. Γιατί οι προσεγγίσεις είναι τόσες πολλές και διαφορετικές. Τα τραγούδια είναι πολυλειτουργικά. Δηλαδή, ένα τραγούδι μπορεί να το ακούσει σε μυρολόι, μπορεί και να το χορεύουν. Στην Ήπειρο αυτό είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον, ας πούμε.
πώς χορεύουν τα μυρολόγια. Ο τσουρλής, ας πούμε, είναι μυρολόι. Για τον τσουρλή, τον βιολιστή που τον σκοτώσανε και λοιπά. Τσουρλή μου, τσουρλή μου, δεν σε χώτα στην ψυχή μου και λοιπά. Χορεύεται. Και εγώ το χορεύω. Άρα πρέπει λοιπόν να δούμε πού, πότε, ποιος, πώς και γιατί. Για κάθε τραγούδι, αν είναι χορευτικό, αν δεν είναι, αν είναι καθιστικό, αν είναι του δρόμου κλπ. Κλπ. Αυτό είναι η καταγραφή στο φυσικό περιβάλλον που λέει ο Τσακαλάς. Να θέσεις αυτά τα ερωτήματα. Δεν είναι, πώς να το πω, η πυρώτικη παράδοση. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Που λέμε η πυρώτικα τραγούδια. Δεν υπάρχει και η πυρώτικη χορή. Υπάρχουν κατά τόπους πράγματα τα οποία διαφοροποιούνται κιόλας. Ανάλογα με την περίσταση, από μαγαλά σε μαγαλά, κάθε οικογένεια χορεύει διαφορετικά. Αυτό που κάνουν οι σύλλογοι είναι μια ομογενοποίηση και που το έχουν κάνει και οι εταιρείες στο τραγούδι, υπηρετικό τραγούδι. Δεν υπάρχει. Υπάρχει υπογονήσιο και πάλι στο πογόνι μέσα υπάρχει διαφορά. Όχι μόνο από χωριό σε χωριό, από μαγαλά σε μαγαλά. Αλλιώς χορεύει τα άλλη οικογένεια, να χορεύει η άλλη οικογένεια. Το Ζαγορίσιο επίσης. Δεν είναι το ίδιο το χορό και το τραγούδι στο Καπέσοβο με τη Βοβούσα. Καμία σχέση δεν έχουν. Και η Βοβούσα λέει Ζαγοροχώρη. Τι Ζαγοροχώρη είναι, βλάχικο χωριό είναι. Βλάχικο Λαχουτά, χωριό είναι. Okay, αλλά είναι ο Ζαγορίσιο παράδοση. Είναι το ίδιο πράγμα. Μία σχέση δεν έχουν. Καμία σχέση. Ούτε ο λόγος, ούτε η μελωδία, ούτε ο χορός. Άμα δείτε πώς χορεύουν τη Λεσίδα οι υποψηφιότητε και πώς χορεύουν το Καπέσοβο και οι Μεσοβίτε, θα δείτε ότι δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ του. Ζαγόρι! Χορεύουν με ζαγόρι, λέει ο δάσκαλο. Ζαγόρι χορεύει. Yeah. Αυτό ήθελα να πω. Γιατί εμεί, για παράδειγμα, ο κύριο Τσαγκαλά είναι από τον Παλάμα Καρδίτσα. Το γνωρίζετε. Ναι. Λοιπόν, είναι πατριώτη μου. Εμεί, α δάσκαλος πούμε. Μου και συνάδελφος. Δάσκαλος μου και συνάδελφος. Α, και δάσκαλο, βέβαια. Ναι. Γιατί εμείς, ας πούμε, τα νεκριάτικα, τα μυρολόγια που λέμε, μπορούμε και να τα χορέψουμε. Τα χορεύουμε, δηλαδή αλλάζει η περίσταση. Αλλά το ποιητικό κείμενο, ας πούμε, παραμένει το ίδιο. Βεβαίως. Να δεις το βιβλίο του Σαγκαλά, το δημοτικό τραγούδι «Οι κοινωνικές του διαστάσεις» που μοίραζε στους φοιτητές για πολλά χρόνια. Δίδασκε δημοτικό τραγούδι εδώ. Και μαγεία δίδασκε ο κ. Σαγκαλάς, μαγεία, αστρολογία κλπ. Μην φανταστείτε τη μαύρη μαγεία. Μαγική σκέψη. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Η διατριβή του ήταν το ανακάλυμα των νεκρών στις μαγικές, μαντικές και λοιπά τελετές στη Θεσσαλία. Ναι, το γνωρίζω. Ήταν το χώρος γνωρίζω. Της οικογένειας και είχε και αυτό τη βιωματική σχέση με τα πράγματα. Ένας πολύ καλός δάσκαλος και λαογράφος, ο οποίος από τη στιγμή που έφυγε το Πανεπιστήμιο, για δικούς του λόγους δεν ασχολείται πια με τα πράγματα. Αλλά έχει βγάλει και ένα σπουδαίο βιβλίο για την Καραγκούνικη Φορεσιά, το οποίο. Ναι, ναι, επίσης το έχω. Ναι. Είναι μια εκπληκτική προσέγγιση. Βέβαια, υπάρχουν και μετέπειτα μελέτες οι οποίες συμπληρώνουν αυτά του κυρίου Τσάγκαλα. Λειτουργική μελέτη και αισθητική μελέτη, με σχέδια, με ο ίδιος έκατσε και έραψε. Ουσιαστικά, ο Τσάγκαλα σπούδασε στη Βιέννη. Έτσι. Είναι φορέας μιας παράδοσης που έχει τη μεθογραφική προσέγγιση ως συνεκβανόν, ας πούμε, στη μεθοδολογία της. Χαίρομαι που τον ξέρεις. Είσαι από τον Παλαμά. Είμαι από τη Ματαράγκα, ένα χωριό που Ναι. ανήκει στην ομάδα αυτή, ο Ιάσονα τον πατέρας. Καρά, το σπίτι μου. Τον Ιάσονα τον Καρά, το φιλόλογο. Τον Ιάσονα Καρά. Ακουστά, δεν τον γνωρίζω προσωπικά. Ναι. Από τη Ματαράγκα. Ακόμα επικοινωνούμε. Ματαράγκα. Ματαράγκα Καρδίτσα. Σε περιμένω κατά Καραγκουνιά. Καραγκούνα είσαι λοιπόν. Κατά το ίμιση, ναι, η γιαγιά μου, αλλά ο παππούς μου ήρθε από τη Σαμαρίνα. Ναι. Η ιστορία λέει, ναι, ψάχνοντας, ναι, ότι είμαι από τη Σαμαρίνα και ο παππούς και ήρθαν κατεβαίνοντας, γιατί σκότωσαν κάποιον Τούρκο φοροεισπράκτορα εκεί και κατέβηκαν να κρυφτούν στο Βάλτο, στα χωριά του Βάλτου. Και τελικά εγκαταστάθηκαν, ναι, διασκορπίστηκαν σε τρία χωριά. Κύρια, όλοι οι σιδέριδες που είμαστε στην Καρδίτσα, όλοι μα, όλοι είμαστε συγγενείς. Μια κούδα, όπως λέμε. Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστούμε, Αθηνά, για την Να είστε παρέμβαση. καλά. Να σας πω ότι μας δίνετε πάρα πολύ θάρρος και κουράγιο και ιδιαίτερα εμείς που ζούμε σε αυτό το περιβάλλον που το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, έχουμε συνέχεια πληροφορίες και συμμετέχουμε σε γλέντια και τα λοιπά και τα λοιπά, και τελικά αυτό που φοβόμασταν, γιατί και εγώ όταν ήρθα στην Αλβανία αποσπασμένη, όταν το γνώρισα, το αγάπησα. Είσαι τυχερή που είσαι στην Κοριτσά. Το ξέρω, το ξέρω. Είμαι πολύ τυχερή. Ανακαλύψεις το βάθος της Κοριτσάς, το βάθος, το πολιτισμικό βάθος. Ωραία, θα σας καλούμε, κύριε Νησιάκου, επίσης στις Αυτό. 23 Απριλίου θα γίνει ένα γλέντι που θα έρθουν βλάχοι από
Θα έρθει το Δημοτικό Σχολείο Γόνων Λάρισας, θα έρθει σε εμάς, έχουμε αδελφοποίηση με το σχολείο, και θα έρθουν ο Θάνος, ο Ρούμπουρ και τα λοιπά, τους καλαρίτες, ένα μεγάλο συγκρότημα για να παίξουν εδώ και Άρα, να γίνει γλέντι. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ σας κατά χράσκα και τον χρόνο. Γεια. Καθόλου. Ήταν ευχάριστη η παρέμβασή σου. Έχουμε άλλον, άλλη. Ναι, και βλέπω μια κυρία. Θέλετε να μιλήσετε, δεν ξέρω ποια είστε. Βλέπω μια κυρία τώρα με γυαλάκια. Θέλετε να μιλήσετε. Δεν ακούγεστε. Αν αναφέρεστε σε μένα, είμαι η Ναι. Αναστασία η Ευσταθιάδου. Καλησπέρα σε όλους, έστω και στο τέλος της, του σεμινάριου. Ωστόσο, Άλλη Αναστασία ναι, που μια... γνώρισα προχθές στη Θεσσαλονίκη. Ναι, αυτή. Θα συγχωρήσω. Ωστόσο, λοιπόν, μια και μου δίνετε το λόγο, θα ήθελα να επαναφέρω λίγο το ζήτημα της νεολογικής οριοθέτησης της μεθοδολογίας. Εγώ προσωπικά μεθοδολογία αντιλαμβάνομαι όχι έναν τρόπο σκέψης, αλλά την εφαρμογή του τρόπου σκέψης. Δηλαδή θεωρώ δεδομένο ότι έχει εφαρμοστεί πρακτικά και έχει αποδειχθεί ότι υπάρχουν κάποια βήματα, κάποια κουτάκια τα οποία ακολουθείς για να κάνεις, να εφαρμόσεις σε οποιοδήποτε αντικείμενο έρευνας, στην καθημερινή σου εργασία κτλ. Το αντιλαμβάνομαι σωστά? Σωστά. Πολύ σωστά. Αυτό είπα και εγώ, είναι ο τρόπος. Είναι εφαρμογή. Ναι. Ο τρόπος που εφαρμόζουμε αυτό που σκεφτόμαστε. Καθώς, ας πούμε, θα αποτελεί βάση ο ορισμός αυτός, προφανώς σαν ορολογία και σαν, μάλλον σαν ορολογία, θα συνεχιστεί ίσως και στα επόμενα σεμινάρια η χρήση της. Προφανώς θα πρέπει να είναι ξεκάθαρη στο μυαλό μου, όπως έχουμε κατανοήσει τον όρο λαογραφία. Δώσουμε και Κάπως παραδείγματα. νομίζω ότι είναι, συνδέονται άρρηκτα μεταξύ τους οι δύο όροι. Οπότε, ωραία, σωστά. Κάτι άλλο από αυτά που έχετε, στα οποία έχετε αναφερθεί, δεν έχω να κάνω κάποια ερώτηση και δεν θα ήθελα να στερήσω και το δικαίωμα σε κάποιον άλλον που προφανώς θέλει να σχολιάσει, γιατί έχω δει και δεξιά στο chat Υπάρχουν πολλές κάποιες ερωτησούλες. Ναι. Υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις. Συγγνώμη πριν Ευχαριστώ. Αποσυρθήκα για λίγο. Ευχαριστούμε κυρία Σταθιάδου. Να διαβάσουμε επίσης μια μεθοδολογική ερώτηση. Σε σχέση με τη μεθοδολογία έχει ερώτηση η κυρία Ξεφτέρη, η οποία ρωτάει, όσοι υποστηρίζουν ότι η λαογραφία δανείζεται θεωρία και μέθοδο από άλλες επιστήμες, ποια επιστήμη πιστεύουν ότι είναι η μητρική? Γιατί αυτό που αντιλαμβάνομαι ως κοινωνιογλωσσολόγος είναι ότι οτιδήποτε αφορά την πραγμάτευση του κοινωνικού χρησιμοποιεί ίδιες μεθοδολογικές προσεγγίσεις, ίδια εργαλεία και τεχνικές. Είναι λοιπόν οι υπόλοιπες επιστήμες θυγατέρες μιας ενιαίας ολιστικής επιστήμης? Το ζητούμενο αυτό είναι, και εγώ αν θέλετε δουλεύω σε αυτή την κατεύθυνση, να διαμορφωθεί μια ενιαία κοινωνική επιστήμη, δηλαδή ένα ενιαίο πεδίο μελέτης, που θα φωτίζεται από τις διαφορετικές πειθαρχίες, όπως λέμε. Discipline είναι ο όρος, δεν μ' αρέσει τόσο όρος στα ελληνικά. Αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο και η διεπιστημονικότητα εκεί στοχεύει. Κοιτάξτε, παίρνει από άλλες. Δεν παίρνει από, πώς θα το πω, οι θεωρίες. Είναι πολλές σε κάθε επιστήμη. Κάθε ένας επιλέγει. Θέλει το δομισμό, θέλει το λειτουργισμό, θέλει το μαρξισμό. Αυτό είναι γενικές θεωρίες που μπορούν να εφαρμοστούν εξίσου στην κοινωνιολογία, στην ανθρωπογεωγραφία, στην αρχιτεκτονική, αν θέλει, πολεοδομία, οπουδήποτε εφαρμόζονται. Και η μεταμοντέρνα θεωρία, λεγόμενη, έχουμε στην πολεοδομία, ας πούμε, πολύ σημαντικούς συγγραφείς, καθηγητές, ακαδημαϊκούς κλπ, που είναι μαρξιστές. Προσπαθούν τη μαρξιστική μεθόδο ό,τι αφορά τη μελέτη του χώρου. Μιλάμε για τις επιστήμες του χώρου. Ένα άλλο πράγμα, ας πούμε. Όλες αυτές για μένα συγκροτούν μια ενιαία κοινωνική επιστήμη. Αυτό είναι δύσκολο να το πετύχει κανείς. Γιατί η εποχή μας είναι η εποχή της μεγάλης εξειδίκευσης, η οποία ξεκίνησε από την νεωτερικότητα. Και είναι δύσκολο να επιστρέψουμε σε μια universitas τώρα, έτσι. Σε μια πανεπιστήμη.
Αλλά η διεπιστημονικότητα είναι ζητούμενο. Και να μην ψάχνουμε ποιος πήρε από ποιον. Γιατί οι θεωρίες ανήκουν σε όλους, δηλαδή, ο εξελικτισμός. Δεν υπήρχε μόνο στην εθνολογία. Έτσι. Ο δομισμός, ο λειτουργισμός, εσείς που είστε κοινωνιογλωσσολόγος, το ξέρετε. Ο δομισμός ήρθε στη Γαλλία από την γλωσσολογία. Σωσίρ και λοιπά. Έχει γραφτεί αυτό και υπήρξε μια τεράστια προσπάθεια στην Ευρώπη δεκαετία του 80 να συγκροτηθεί αυτός ο ενιαίος χώρος των κοινωνικών επιστημών. Καταλαβαίνετε, δεν είναι εύκολο πράγμα, γιατί είναι και η θεσμοθέτηση των επιστημών, είναι η ένταση στα πανεπιστήμια, οι θέσεις. Τσακωνόμαστε ακόμα και σήμερα εδώ. Σήμερα είχαμε τσακωμό στο πανεπιστήμιο. Για την προκήρυξη των θέσεων, ποιος θα είναι ο τίτλος, ας πούμε. Αν θα είναι έτσι, θα είναι αλλιώς. Ποιος δικαιούται να πάρει, ποιος δεν δικαιούται να πάρει. Όλα αυτά δυστυχώς τα ζητήματα εξουσίας, τα ζητήματα εξουσίας της γνώσης επηρεάζουν δυστυχώς, κακώς επηρεάζουν την πορεία των επιστημών. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Η κυρία Κακαλή ρωτάει ποια η παρέμβαση στην κοινότητα ενός σύγχρονου λαογράφου. Ζητείτε από τις κοινότητες ή η ύπαρξη της λαογραφίας είναι κυρίως ερευνητική? Αυτά θα τα πούμε. Κοιτάξτε, υπάρχουν οι έρευνες με τα παραγγελία. Σπάνια κοινότητα ζητάει. Οι κοινότητες όταν το κάνουν, αν θέτουν σε έναν δάσκαλο χωριανό, καθηγητή, γράψε βιβλίο για το χωριό. Ξέρω πολλές περιπτώσεις τότε τέτοιες. Και είναι αυτές οι γνωστές μονογραφίες, το χωριό μου, η μιλιά, ιστορία, λαογραφία, πολιτισμός ή οτιδήποτε, ξέρω εγώ. Και έχουν μια γραμμική τα αρχαία χρόνια, τα μεσαιωνικά, στο σήμερα κλπ. Συνήθως έτσι είναι αυτές οι μονογραφίες. Οι άλλες κατά παραγγελία μελέτες γίνονται από θεσμούς. Δηλαδή, το Υπουργείο Γεωργίας μπορεί να σου αναθέσει μια μελέτη. Ξέρω εγώ για τους. Εμείς κάναμε μια μελέτη για την ένταξη των Αλβανών μεταναστών στην αγορά εργασίας στην Ελλάδα. Που προέκυψε και το βιβλίο μου, που σας είπα, Μαρτυρίες Αλβανών Μεταναστών. Ήταν κατά παραγγελία από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης αυτό το πράγμα και συμμετείχαν αγροτοκοινωνιολόγοι, οικονομολόγοι, ανθρωπολόγοι και ούτω καθεξής. Σπάνια η κοινότητα έχει τη δυνατότητα, εκτός αν είναι προγράμματα τώρα της τοπικής αυτοδιοίκησης που εντελέγονται Interreg, Leader κλπ. Και που άπτονται της τοπικής ανάπτυξης και εμπλέκουν την τοπική παράδοση, είναι της μόδας τώρα. Ξέρετε, αγροτουρισμός, οικοτουρισμός, πώς λέγεται ο τουρισμός για τη διατροφή. Το περιοδικό που έγραψε και ένα άρθρο, δεν το θυμάμαι τώρα. Πώς λέγεται το περιοδικό της Καθημερινής, πώς. Γαστρονομικός. Τουρισμός και λοιπά, και παίζει πολύ η παραδοσιακή διατροφή, η μεσογειακή διατροφή και όλα αυτά. Ωραία. Ο κύριος Κοτσιφάκος σημειώνει ότι μία πρόχειρη ταξινόμηση που σημειώσαμε είναι η παρατηρητική έρευνα, οι συνεντεύξεις, η παραδοσιακή γλωσσική έρευνα, η ανάλυση αντικειμένων και τέλος η ανάλυση παραμυθιών και μύθων. Από πλευράς εργαλείων, πώς υποστηρίζονται όλα αυτά? Δεν θα πρέπει να διερευνήσουμε για κάθε περίπτωση διαφορετικά εργαλεία και διαφορετικές μεθόδους? Για ευνόητους λόγους, λέει ο κ. Κουτσιφάκος, αφήνει έξω τα μουσικά αντικείμενα, τα περί ενδυματολογικών και τα εικαστικά. Εννοείται, αλλά δεν φτάσαμε ακόμα εκεί. Έχετε λίγο υπομονή. Κάθε αντικείμενο χρειάζεται τα εργαλεία του. Είναι άλλο πράγμα να μελετάς ένα χορό, άλλο να μελετάς, ξέρω εγώ, ένα ένδυμα χωριστά από το χορό κλπ. Έτσι, να κάνεις μια μορφολογική, αισθητική ανάλυση. Θέλει άλλα εργαλεία, άλλη προσέγγιση. Μάλιστα, οι ερωτήσεις που αφορούν την μεθοδολογία, από ό,τι βλέπω, έχουν εξαντληθεί. Υπάρχουν κάποιες επιμέρους όμως ερωτήσεις σε σχέση με τις εφαρμογές που ενδεχομένως θα αναπτύξουμε και σε επόμενα σεμινάρια. Ο κύριος Γιώγας ρωτάει ποιος είναι ο ρόλος των τραγουδιών των Καραγκούνιδων της Θεσσαλίας στη μετάδοση και διατήρηση της παράδοσης και της ταυτότητας της κοινότητάς τους. Είναι ειδικό θέμα. Μπορούμε να συζητήσουμε, αν θέλετε, στο τέλος αυτής της ενότητας, να πάρουμε και περιοχές και να καλέσουμε και ειδικούς ανθρώπους που έχουμε δει σε κάποιες περιοχές. Για παράδειγμα, είπα, ανέφερα, ας πούμε, τον κύριο Αλεξάκη που μελέτησε το Πογόνι, τους βλάχους του Πογονίου, να μας μιλήσει γι' αυτό, ή έναν ανθρωπολόγο ή λαογράφο που ασχολήθηκε με τους Καραγκούνιδες. Θα το κάνουμε και αυτό, αν μας επιτρέπει ο χρόνος.
Κρατάμε και άλλες προτάσεις. Μια άλλη κυρία προηγουμένως ανέφερε το κόσμημα και την παραδοσιακή φορεσιά. Ο κύριος Λουκάς ρωτάει, με αφορμή την αναφορά στον Δοξιάδη, θα ήθελε ο κύριος Νητσιάκος να κάνει κάποιο σχόλιο στο αρχιτεκτονικό έργο του Χαρίση, Δωδώνη Ζαγόρη. Υπήρξε τη δεκαετία του 50 κάποιο ρεύμα αποκατάστασης τοπικών αρχιτεκτονικών? Ναι, νομίζω ότι υπήρξε ο Χαρίσης ένας μεγάλος αρχιτέκτονας επιρρότης, ο οποίος έχει συμβάλει τα μάλα και στην καταγραφή παραδοσιακών κτιρίων, αλλά και στην διάσωση και αναπαλαίωση, αν δεν απατώμε. Επιχαίρεται τον έχω γνωρίσει και έχω και κάποια δικά του βιβλία. Κάποιες άλλες ερωτήσεις δεν βλέπω. Σχόλια, προτάσεις για εκδρομές στην Κόριτσα. Διάφορα υπάρχουν στο chat. Είναι ωραίος αυτός ο διάλογος που έχει ανοίξει εδώ. Δεν έχουμε κάτι άλλο όμως σαν παρατήρηση ή ερώτηση. Εκτός αν κάποιος θέλει να πάρει το λόγο τώρα στο τέλος. Όχι, κύριε Νιτζέκο, θέλετε να κάνετε την αποφώνηση? Τίποτα σπουδαίο. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την συμμετοχή σας. Νομίζω ότι τα σεμινάρια έχουν λόγο ύπαρξης. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή την συμμετοχή και μου δίνει και κουράγιο. Σήμερα ήμουν πάρα πολύ κουρασμένος. Έλεγα στην Κατερίνα και στην Αναστασία, φαίνομαι. Δεν πειράζει, λέω, όταν αρχίσω να διδάσκω, το πάρομαι. Οπότε δεν ξέρω αν φαινόμουν κουρασμένος, αλλά τώρα δεν αισθάνομαι καθόλου κουρασμένος. Ξεκουράστηκα με το μάθημα. Σας ευχαριστούμε θερμά. Δεν έχετε αφήσει να φανεί καθόλου κανένα ίχνος κούρασης. Απέναντίας ήσασταν μελίτητος, απίστευτα καλά. Χάρη στο δικό σας ενδιαφέρον συμβαίνει αυτό. Και πάντα να έρχομαι εξαντλημένος ή στεναχωρημένος, αλλά απελευθερώνομαι. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Θέλω να το πιστεύω ότι συμβάλλει πραγματικά, ναι, όντως, το ενδιαφέρον των συμμετεχόντων. Ωστόσο, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ όλους σας. Καλή νύχτα. Εμείς ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό ξημέρο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα, ευχαριστούμε.